Βασίλη, εντάξει. Καλησπέρα λοιπόν σε όλους. Εγώ είμαι η Γεωργία Κωστούρου, Project Manager στην Digital Solutions. Η σημερινή ημερίδα πραγματοποιείται με αφορμή μια συζήτηση που είχαμε με τον κύριο Μαργαρώνη σχετικά με το ηλεκτρονικό εμπόριο και τι τελικά συμβαίνει στην Ελλάδα και το κατά πόσο ο χανιώτης επιχειρηματίας θα είχε ενδιαφέρον να δραστηριοποιηθεί σε αυτό το χώρο. Οπότε κάπως έτσι πραγματοποιείται σήμερα η ενημέρωση αυτή. Εγώ θα σας παρουσιάσω την έρευνα που πραγματοποιήθηκε για όλο το 2013 και αφορούσε τους online Έλληνες καταναλωτές μέσα από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Με την έγκρισή τους είναι όλα τα επίσημα στοιχεία που έχουν βγει από την έρευνα. Έχουν αρκετά σημαντικές πληροφορίες για όσους σκέφτονται να δραστηριοποιηθούν ή όσοι δραστηριοποιούνται ήδη στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Λέγοντας ηλεκτρονικό εμπόριο, δεν μιλάμε μόνο για προϊόν, μιλάμε και για υπηρεσία, είτε είναι ταξιδιωτική, είτε είναι ξενοδοχεία, οτιδήποτε θα μπορούσε να έχει δοσοληψία οικονομική μέσω ίντερνετ. Όπως σας είπα, η Eltran είναι το ερευνητικό εργαστήριο του ηλεκτρονικού επιχειρήν και εμπορίου, με πάνω από 25 μέλη, καθηγητές και διδάκτορες, αρκετά ερευνητικά έργα, από το 1994 σε θέματα πολιτικής, εφαρμογών και επιχειρηματικής στρατηγικής και με πάνω από 200 έρευνες και μελέτες για ελληνικές επιχειρήσεις και οργανισμούς. Η πρώτη διαφάνεια μας δίνει πληροφορίες σχετικά με τη χρήση του ίντερνετ. Αν αυτή γίνεται στο σπίτι, στην εργασία, σε κάποιο φιλικό σπίτι, εν κινήσει, είναι πληροφορίες τις οποίες, ειδικά αυτό το οποίο έχουμε τσεκάρει, μας δείχνει μία επόμενη τάση που είναι η mobile πια επικοινωνία και το mobile marketing. Ο τρόπος επίσης, το 77% που είναι συχνά και καθημερινά χρησιμοποιούν το ίντερνετ, είναι να γίνεται μέσα από κινητό τηλέφωνο και από τάμπλετ. Αυτό λοιπόν είναι μια άλλη πληροφορία την οποία θα μας βοηθήσει αργότερα όταν πια στήσουμε το κατάστημά μας, θα πρέπει να είναι εμφανή οπωσδήποτε σε τάμπλετ και κινητές συσκευές. Για ποιο λόγο χρησιμοποιούν το ίντερνετ οι ερωτηθέντες? Καταρχήν να σας πω ότι έχουν ερωτηθεί 1.200 άτομα, online χρήστες και online καταναλωτές. Οι περισσότεροι, το 95% συχνά καθημερινά το χρησιμοποιούν το ίντερνετ για τα email τους, για να αναζητήσουν ειδήσεις, πληροφορίες για τη δουλειά τους ή τη σχολή τους, κάποια έρευνα αγοράς για προϊόντα ή υπηρεσίες, ένα 61% για αγορές προϊόντων και υπηρεσιών. Εδώ έχετε λοιπόν το e-commerce, το ηλεκτρονικό εμπόριο, είτε για προβολή βίντεο, TV που αφορά τη διασκέδαση καθαρά. Οι ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, μιλάμε για Facebook, Twitter και αρκετά ακόμα social media, τα οποία αγγίζουν το 76% ημερησίως στη χρήση του ίντερνετ. Και αυτό εξίσου σημαντική πληροφορία, τα κρατάτε όλα αυτά για να συνθέσετε ένα περιβάλλον πιο ολοκληρωμένο. Χρηματικές συναλλαγές και e-banking. Γίνονται αρκετές ενέργειες και από τη Visa και από μεγάλους φορείς. Το ηλεκτρονικό εμπόριο, οι ηλεκτρονικές πληρωμές να μπουν πάρα πολύ στη ζωή μας με μεγάλη ευκολία και να μην νιώθει ανασφάλεια ο χρήστης, ούτως ώστε αυτό να βοηθήσει και το επιχειρηματικό πια περιβάλλον της χώρας. Η συμπεριφορά λοιπόν των 2,5 εκατομμυρίων Ελλήνων καταναλωτών. Τα 2,5 εκατομμύρια Έλληνες καταναλωτές αφορούσαν το 2013. Από το 2008 μέχρι και σήμερα, βλέπουμε κάθε χρόνο ένα ποσοστό αύξησης των ηλεκτρονικών πωλήσεων στην Ελλάδα της τάξης του 20 έως 30%. Αυτό δείχνει μια πολύ ξεκάθαρη εικόνα. Εδώ λοιπόν μιλάμε για 5,5 χρόνια εμπειρίας online αγορών. Το 18% από αυτούς ξεκίνησε το 2013, πέρυσι δηλαδή, ένα χρόνο μόλις πριν. Η αξία των online αγορών ή συναλλαγών για το 2013 με το 2 τρίτα να είναι σε υπηρεσίες. Είτε είναι εισιτήρια αεροπορικά για παράδειγμα, είτε διακοπές, οτιδήποτε. Το 30% των συνολικών τους B2C, business to customer, μιλάμε για εμπόριο πια, εγώ είμαι επιχειρηματίας και πουλάω στον τελικό καταναλωτή, γίνονται μέσω ίντερνετ. Το 40% θα αυξήσουν τις online αγορές τους το 2014, ενώ το 20% θα τις μειώσουν. Το 60% των online αγορών από ελληνικά site
Άρα, οι 2,5 εκατομμύρια Έλληνες δεν αγοράζουν μόνο από ελληνικά site, αλλά αγοράζουν και από ξένα, είτε ευρωπαϊκά, είτε από άλλη χώρα. Το 40% των φυσικών τους αγορών έγινε ύστερα από έρευνα στο ίντερνετ. Εδώ μιλάμε λοιπόν για offline search. Πάω σε ένα κατάστημα, βλέπω το προϊόν, μ' αρέσει, μου κάνει το δοκίμασα, είδα και το νούμερο ενδεχομένως, και επειδή το βρίσκω στο ίντερνετ πιο οικονομικά, θα το αγοράσω από το ίντερνετ. Δεν θα το πάρω από το κατάστημα. Έτσι. 20% των ηλεκτρονικών τους αγορών έγινε μετά από επίσκεψη σε φυσικό κατάστημα. Μπορούμε να διακοπούμε. Ορίστε. Μπορούμε να διακοπούμε. Πείτε μου. Το δεύτερο, λέει, τα 2/3 είναι υπηρεσίες. Ναι, δηλαδή τα 2/3 είναι τα 1.000 ευρώ, τα 1.500 που έχει καταναλώσει ένας online αγοραστής για το 2013, τα έχει δώσει για υπηρεσίες. Για υπηρεσίες μέσω ίντερνετ, όχι προϊόντα. Όχι, για υπηρεσίες. Αγοράζουν υπηρεσίες μέσω ίντερνετ. Τα εισιτήρια, η διαμονή, οι διακοπές, όλα αυτά είναι υπηρεσίες. Σε αυτό το τομέα. Να σου πω κάτι. Ναι. Νομίζω τα δύο τελευταία τα είπατε αντίστοιχα. Τα δύο τελευταία τα είπατε ανάποδα. Δηλαδή το 40% των φυσικών αγορών. Ναι, ενδεχομένως, ναι, γιατί το μάτι έπαιξε. Το βλέπετε ξεκάθαρα? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι η αυξητική τάση από το 2008 που είχαμε μισό δισεκατομμύριο τζίρο σε ευρώ, για Ελλάδα μιλάμε πάντα, το 2013 αγγίζει τα 3,2 δις. Τεράστια αύξηση. Το 30 έως το 35% των χρηστών του ίντερνετ αγοράζει ιντερνετικά. Οι χρήστες στο ίντερνετ, που είδαμε ότι είναι 2,5 εκατομμύρια και πολύ παραπάνω βέβαια πλέον, το 30 μέχρι 35% αγοράζουν ηλεκτρονικά. Για κάποιο λόγο οι υπόλοιποι δεν αγοράζουν. Και αυτό είναι ένας προβληματισμός. Αλλά μόνο το 1% των online αγορών που γίνονται στην Ελλάδα καλύπτουμε την ευρωπαϊκή ηλεκτρονική αγορά. Δηλαδή, εμείς σαν Ελλάδα, οι αγορές του τζίρι που γίνονται ηλεκτρονικά αγγίζουν το 1% της συνολικής αγοράς ηλεκτρονικής με την Ευρώπη. Online αγορές προϊόντων και υπηρεσιών στους πρώτους 9 μήνες του 2013. Είναι εύκολο να ζήσουμε ένα φως για να βλέπουμε λίγο καλύτερα. Ναι. Ναι. Να σβήσουμε κι άλλο. Καλά, πιστεύω καλά. Βλέπουμε λοιπόν αυτό που λέγαμε πριν, έτσι. Το 74% που αυτό αντιστοιχεί η μπλε ράβδος σε πάνω από 7 φορές μέσα στους 9 μήνες, αγοράζουν ταξιδιωτικές υπηρεσίες, είτε είναι εισιτήρια, ενοικίαση αυτοκινήτων, οτιδήποτε μπορεί να είναι σε αυτό το τομέα. Το 67% διαμονή σε καταλύματα, ξενοδοχεία κλπ. Ο κόσμος ψάχνει μέσω ίντερνετ να κλείσει το ξενοδοχείο του. Είναι για Έλληνες χρήστες. Είναι μόνο για. Ναι, Έλληνες. Και αφορά όλο το 2013. Συγγνώμη. Εξαρτήματα και περιφερειακός εξοπλισμός ηλεκτρονικών υπολογιστών ή hardware λογισμικού, 65%. Είδη ένδυσης και υπόδυσης, ρούχα, παπούτσια, στο 57%. Εισιτήρια και εκδηλώσεις όπως συναυλίες ή θέατρα, 66% και ούτω καθεξής. Παραγγελία έτοιμου φαγητού, πολύ ενδιαφέρον. Επίσης, παραγγέλνω μέσω του κινητού μου τηλεφώνου, ειδικά αν έχει μια εφαρμογή του εστιατόριο ή ξεσταριά, και έρχονται στο σπίτι μου χωρίς να προσθέτει σε ένα τηλέφωνο, να δίνω διευθύνσεις και το οτιδήποτε. Φροντίδα καλλιτικά, οικιακά είδη, ηλεκτρονικές συσκευές. Θα σας αφήσω λίγο να το δείτε πιο αναλυτικά. Τηλεπικοινωνίες, λογισμικό για ηλεκτρονικό υπολογιστή, φάρμακα, βιταμίνες, συμπληρώματα διατροφής, ταινίες και μουσική, ασφάλεια ζωής του αυτοκινήτου, υπηρεσίες νομικές και χρηματοοικονομικές, παιχνίδια ηλεκτρονικών υπολογιστών, αγοράζουμε αυτοκίνητο ή νοικιάζουμε ή θέλουμε να πουλήσουμε, το ίδιο και για σπίτια, κοσμήματα και ρολόγια, λιανικό εμπόριο και σούπερ μάρκετ, βρεφικά και παιδικά είδη ή γκάμπλινγκ, τυχερά παιχνίδια, στοιχήματα, μπέτα, όλα αυτά τα οποία παίζουν ηλεκτρονικά. 5.000 και επιπλέον επιχειρήσεις συνδυάζουν φυσικό και ψηφιακό κανάλι. Δηλαδή έχουν το φυσικό τους κατάστημα, το παραδοσιακό κατάστημα και παράλληλα έχουν και το ηλεκτρονικό τους. Το επόμενο τους βήμα λοιπόν έχει γίνει ηλεκτρονικά. Να αφήσω την διαφάνεια, την είδατε, να προχωρήσω. Θέλει κάποιος να σημειώσει κάτι? Το 5.000 τι ποσοστό αφορά στο σύνολο των επιχειρήσεων? Συνολικά πόσες χιλιάδες επιχειρήσεις δραστηριοποιούνται? Και στα δύο κανάλια.
Και στα δύο κανάλια. Αυτό δεν το γνωρίζω ακριβώς το νούμερο. Γνωρίζεις, Ευαγγελία? Βασικά το πιο σύνθες είναι μια υφιστάμενη εμπορική επιχείρηση, δηλαδή έτσι έχει ξεκινήσει πιο πολύ το ηλεκτρονικό εμπόριο. Είναι λίγες, βασικά είναι πολύ λίγες επιχειρήσεις οι οποίες δεν είχαν ποτέ ξανά εμπειρία εμπορική σε ένα συγκεκριμένο αντικείμενο. Επομένως, σε ένα φαρμακείο φυσικό ξεκινάει και κάνει ηλεκτρονικό κατάστημα. Επομένως, αυτό το 5.000 είναι ένα πάρα πολύ, δεν έχω το νούμερο, αλλά είναι πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, επειδή φέρνουν το εμπορικό expertise και παίρνουν το online κομμάτι και προσπαθούν να ανοίξουν μια online αγορά. Να ρωτήσω κάτι. Η έρευνα στην αρχή, γιατί δεν θυμάμαι, την πρόταση είδες σε πόσες χιλιάδες επιχειρήσεις έγινε? Έχει γίνει σε online καταναλωτές σε 1.200 άτομα. Είναι ο τελικός καταναλωτής. Πάει στους καταναλωτές, δεν πάει. Όχι στον επιχειρηματία, όχι στον επιχειρηματία, αλλά τα αποτελέσματα σαν επιχειρηματία. Το είναι πολύ σωστό και δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή, το 5.000 επιχειρήσεις, τι ποσοστό είναι από τις είναι ελάχιστα. Πάνω από 95% ναι. Σίγουρα. Ναι. Είναι ελάχιστα. Πάνω από το νούμερο από 95% και πάνω. Δηλαδή είναι ελάχιστοι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν εμπειρία. Δεν έχουν εμπειρία. Είναι λίγοι αυτοί που ανοίγουν ηλεκτρονικό κατάστημα και μόνο. Δεν έχουν καμία εμπειρία. Είναι ελάχιστοι. Στην Ελλάδα offline πόσο που δραστηριοποιούνται offline στην Ελλάδα. Όλες οι επιχειρήσεις παντού. 500.000. Εδώ πόσες επιχειρήσεις είναι εγγεγραμμένες στο αγώνα επιμελητήριων οφανίων? 5.500-7.000. Άρα είναι το 10%. Ένα. Είναι σχετικά πολύ καινούργιο περιβάλλον για τον Έλληνα επιχειρηματία. Να καλύπτει όλες τις επιχειρήσεις. Να προχωρήσουμε. Ναι, αλλά δεν βλέπετε. Βλέπω. Καλησπέρα. Λοιπόν, βλέπουμε ότι το 25% περίπου, μία φορά το μήνα έως και μία φορά την εβδομάδα τουλάχιστον, πλέον πραγματοποιεί ηλεκτρονικές αγορές. Εν ολίγης έχει γίνει λίγο πολύ επαγγελματία στο 25% των online αγοραστών. Αγοράζουν πλέον αρκετά πράγματα και αρκετά συχνά. Η μεγάλη σημασία των τιμών και των προσφορών. Ούτως ή άλλως, στα φυσικά μας καταστήματα, όλοι οι επιχειρηματίες, φαντάζομαι ότι είστε εδώ, προσπαθείτε να χτίσετε μια στρατηγική η οποία θα έχει να κάνει με την ποιότητα της υπηρεσίας του προϊόντος και την ανάλογη τιμή, μια σωστή τιμή. Κάτι αντίστοιχο λοιπόν υπάρχει και σε αυτό το χώρο και στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Θα πρέπει να έχουμε ο ανταγωνισμός όταν βγαίνουμε στο ηλεκτρονικό εμπόριο πια είναι τεράστιος. Γιατί αν έχουμε εδώ ένα κατάστημα στα Χανιά, πόσες επιχειρήσεις έχουμε αντίστοιχες? Π.χ. υπάρχουν 20 καταστήματα παπουτσιών στην πόλη, λέμε τώρα. Αν θα βγούμε στο ηλεκτρονικό κόσμο, στο ηλεκτρονικό εμπόριο, είναι εκατοντάδες. Άρα θα πρέπει να προσέξουμε πολλά πράγματα για να είμαστε αφενός ανταγωνιστικοί και να μας εμπιστευτεί ο πελάτης, ο τελικός πελάτης. Έτσι. Η διαφάνεια λοιπόν εδώ, το ερώτημα που έχει τεθεί είναι γιατί αγοράζεται μέσω διαδικτύου. Με τιμές είναι το σημαντικότερο το οποίο εξετάζει ο online καταναλωτής. Βρίσκω καλύτερες τιμές, λέει το 71% των θέτων. Αναζητώ εύκολα νέες προσφορές, λέει το 55%. Επιθυμώ άμεση σύγκριση προϊόντων όσον αφορά την τιμή τα χαρακτηριστικά ενός προϊόντος, λέει το 42%. Βρίσκω προϊόντα που δεν υπάρχουν σε φυσικά καταστήματα. Ναι, μπορεί να συμβεί. Φυσικά. Λέει το 38% όμως. Αρκετά με σημαντικό ποσοστό. Υπάρχει μεγαλύτερη ποικιλία προϊόντων. Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Εκατοντάδες επιχειρήσεις από το ίδιο είδος. Άμεση παράδοση των προϊόντων. Είναι μικρά τα ποσοστά. Δεν διαθέτω πολύ ελεύθερο χρόνο, γι' αυτό και αγοράζω ηλεκτρονικά. Ή προγραμματίζω τα προϊόντα που θέλω να αγοράσω. Έτσι. Πόσο συχνά ελέγχετε, ψάχνετε, συγκρίνετε τιμές στο διαδίκτυο και πραγματοποιείτε τελικά τις αγορές σας από ένα φυσικό κατάστημα. Θες να το κάνεις πιο ρομαντικό, Βασίλη? Αυτά πρέπει να κλείσει. Αυτά πρέπει να κλείσουν. Τα μπροστά σβήστε για να βλέπετε. Εντάξει. Λοιπόν, πόσο συχνά ψάχνετε στο διαδίκτυο, αλλά τελικά πάτε και αγοράζετε σε ένα φυσικό κατάστημα. Γιατί δεν εμπιστευόμαστε όλοι από την αρχή ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Έχουμε έτσι κάποιους ενδιασμούς. Δεν είμαστε σαν Έλληνες πλήρως εξοικειωμένοι με το ηλεκτρονικό περιβάλλον.
Λέει λοιπόν το 9% ποτέ. Περιστασιακά ψάχνουν online, αλλά αγοράζουν offline το 36%. Συχνά το κάνουν το 41%. Και πάντα ένα 14%. Δηλαδή βλέπουμε ότι το 50% περίπου συμπεριφέρονται ως εξής. Ψάχνουν στο ίντερνετ, συγκρίνουν τιμές και τελικά θα πάνε να το αγοράσουν από ένα φυσικό κατάστημα. Φυσικό κατάστημα. Ναι. Ελέγχεις, ψάχνεις, συγκρίνεις τιμές διαδικτυακά και τελικά πραγματοποιείς την αγορά σου στο φυσικό κατάστημα. Ο λόγος. Οι λόγοι είναι όλοι αυτοί που θα αναφερθεί μετά και ο Βαγγέλης στην εισήγησή του. Και στην επόμενη διαφάνεια θα δείτε τι είναι αυτό που σε κερδίζει σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Εδώ θα απαντήσουμε. Γιατί. Η ασφάλεια και η πιστοποίηση ενός ηλεκτρονικού καταστήματος, ειδικά δεν μιλάμε για ένα site απλά ενημερωτικό, μιλάμε ότι όλος θα βάλει πιστωτική του κάρτα ενδεχομένως και θα πληρώσει. Εμείς θα συλλέξουμε δεδομένα προσωπικά, τα οποία θα πρέπει να διαχειριστούμε αναλόγως, σαν επιχειρηματίες. Αυτό λοιπόν είναι το μέγιστο, το μεγαλύτερο θέμα που απασχολεί κάποιον για να κάνει τελικά να πατήσει, να μπει στο καλάθι το προϊόν και τελικά να κάνει check-out. Θέλουν λοιπόν να προσφέρει ασφαλή τρόπο πληρωμής μέσω γνωστού πιστοποιημένου φορέα. Το 23%. Θέλουν να έχει και έξτρα πιστοποίηση από ανεξάρτητους φορείς, όπως είναι και η Eltran, όπως είναι και το eSatisfaction, όπως είναι και ο Greca. Είναι διάφοροι φορείς που πιστοποιούν του πόσο ασφαλής είσαι να κάνεις τις αγορές σου από τέτοια καταστήματα. Και να έχει ξεκάθαρους όρους χρήσης, π.χ. επιστροφή. Πολύ σημαντικό. Του να πάρουμε, όταν στείλουμε το ηλεκτρονικό μας κατάστημα, πρέπει να ενημερώσουμε τους πελάτες μας ποια είναι η πολιτική μας σε περίπτωση που δεν θέλουν το προϊόν να το κρατήσουν, δεν τους αρέσει ή έφτασε κατεστραμμένο ή είναι λάθος αυτό που στείλαμε, γιατί οι άνθρωποι είναι αυτοί που θα εκτελέσουν παραγγελίες που μπορούν να κάνουν λάθη. Έτσι. Θέλουν ξεκάθαρους όρους χρήσης. Υπάρχει μια ευρωπαϊκή οδηγία, η οποία ισχύει από το καλοκαίρι, που λέει ξεκάθαρα και για τα ηλεκτρονικά καταστήματα ότι ο πελάτης είτε αγοράσει υπηρεσία είτε αγοράσει προϊόν, έχει 14 ημερολογιακές ημέρες να το επιστρέψει, να δηλώσει υπαναχώρηση και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι σαν επιχειρηματίες να επιστρέψουμε στο ακέραιο τα χρήματά του, ανεξαρτήτως για ποιο λόγο δεν δέχεται το προϊόν. Δεν μιλάμε φυσικά να το έχει χρησιμοποιήσει, να το έχει καταστρέψει, οτιδήποτε. Μπορεί να το παρέλαβε και να άλλαξε γνώμη τη στιγμή που το παρέλαβε. Δεν το άρεσε να μην έχει ανοίξει όμως τη συσκευασία. Ναι, δεν πρέπει να έχει καταστραφεί ενώ τα πελάτε. Έκανε κάποιο λάθος. Το οτιδήποτε, ναι, μπορεί να άλλαξε γνώμη τελευταία στιγμή. Είμαστε υποχρεωμένοι να το επιστρέψουμε το μισό του. Αυτές είναι και τα φυσικά καταστήματα. Ορίστε. Πλέον ναι, από το 14 Ιουνίου και μετά. Στο εξωτερικό είναι και παλιότερα. Αυτή είναι η ευρωπαϊκή οδηγία που εφαρμόστηκε στην Ελλάδα από τον Ιούνιο και μετά. Ναι. Και τα έξοδα αποστολής είμαστε υποχρεωμένοι να επιστρέψουμε αν έχει πληρώσει έξοδα αποστολής του πελάτη σε αυτή την περίπτωση. Το να έχει λοιπόν ένα γνωστό όνομα ή να ανοίξει μια μεγάλη γνωστή εταιρεία, ένα e-shop ή ένα τέτοιο ηλεκτρονικό κατάστημα, ενδιαφέρει το 19% των καταναλωτών. Να εξυπηρετεί άμεσα κατά τη διάρκεια αλλά και μετά την αγορά ένα 17%, να είναι εύχριστο και καλοσχεδιασμένο ένα 13%, να είναι γρήγορο και εύκολο στην πλοήγησή του και η έβρεση αυτά που ψάχνω, να έχει τα φίλτρα του οτιδήποτε χρειάζεται. Να υπάρχει και αντίστοιχο φυσικό κατάστημα, ένα 12% τους αφορά. Δηλαδή δεν τους απασχολεί ιδιαίτερα, οπωσδήποτε. Ναι, μεν, αλλά δεν είναι και τόσο. Έτσι λέει αυτό το ερώτημα. Να το συστήσουν οι φίλοι τους, να υπάρχουν καλές κριτικές σε blogs, σε forums, να κάνει μεγάλη εθνιστική καμπάνια. Έτσι. Αρκετά σημαντικές πληροφορίες. Πώς σας φαίνονται? Αυτό πιστεύω. Θα αγόραζα από ένα κατάστημα ακόμη και αν δεν κάλυπτε τα παραπάνω κριτήρια, αλλά είχε χαμηλές τιμές και καλές προσφορές. Το 40% λέει όχι. Ας έχει καλύτερη τιμή, ας έχει καλύτερη προσφορά. Εγώ, αν δεν νιώσω ασφαλής και δεν δω κάποια πράγματα, δεν θα αγοράσω. Ένα άλλο 45% λέει ίσως, πιθανό, και ένα 15% μόλις λέει ναι. Δηλαδή με αφορά καθαρά η τιμή και η προσφορά. Δεν με νοιάζει κάτι άλλο. Δεν θα πω στη διαδικασία να σκεφτώ περισσότερο, να προβληματιστώ. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Στο 40% που είπατε, στο 40% θα δω ότι χάρη πολύ όταν πάρουν ένα προϊόν,
και ισχύει αυτό πρώτα 14 μέρες. Ίσχυε από πιο παλιά ότι το γνωστό 7ήμερο όταν φτάσει η νεκρόπολη, dead or arrival, το σου κάνει αμέσως στροφή. Αλλά πολλές φορές δεν επέστρεφαν το ποσό, απλά το πιστώνανε με αποτέλεσμα να συναντήσουν να αγοράσει το κόμμα. Δεν γινόταν επιστροφή του ποσού. Ο κόσμος γενικότερα δεν είναι ενημερωμένος, όχι μόνο επιχειρηματικός κόσμος, αλλά και ο καταναλωτής για το τι δικαιώματα πλέον υπάρχουν. Έτσι. Δηλαδή πλέον τώρα με την οδηγία την ευρωπαϊκή είναι 14 μέρες και επιστροφή από τον εκάστοτε επιχειρηματία. Αναγκαστικά. 14 ημερολογική Γιατί πολλοί απλά λέγανε ότι δεν έρχονται πίσω κατάσταση ή πίστοση. Στο μαγαζί. Βασικά αυτό που έχει αλλάξει πάρα πολύ από τον Ιούνιο και μετά είναι καταρχήν ότι όλη η Ευρώπη, όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μία νομοθεσία. Δηλαδή δεν ισχύουν άλλα στην Ελλάδα, άλλα στη Γερμανία, παντού ισχύει το ίδιο. Και στο συγκεκριμένο θέμα της επιστροφής χρημάτων δεν δικαιούσε απλά να επιστρέψει τα λεφτά. Και εκεί πέρα είναι πρόβλημα της νομοθεσίας. Γιατί λέει ο νόμος λέει ότι πρέπει να τα επιστρέψει με τον ίδιο τρόπο που τα πήρες. Αν πήρες κάρτα, πρέπει να κάνεις πίσω στην κάρτα. Πρέπει να το γυρίσεις τα λεφτά πίσω. Αν τα πήρες με τα καταβολή, πρέπει να το στείλεις θεωρητικά μετρητά πίσω, το οποίο μπορεί και να μην γίνεται. Να πήρες μετρητά, πρέπει να δώσεις μετρητά πίσω. Επομένως είναι αρκετά ορισμένος όρος ότι δεν παίρνεις εμπόρευμα, δεν παίρνεις αντίτιμο, δηλαδή δεν παίρνεις κάτι. Δεν πιστώνεις και αγοράζεις κάτι άλλο. Παίρνεις πίσω τα λεφτά. Στις αλυσίδες παραδείγματος χάρη ηλεκτρονικά μαγαζιά στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή κινούνται έτσι. Δηλαδή πιστώνουν εσάς, σε εισαγωγικά με το ζώο, και δεν επιστρέφει το ποσό, απλά. Είναι παράνομο. Ναι, δεν ξέρω, απλά λέω. Όταν φτάσει 7 μέρες που είναι υποτίθεται χαλασμένο, είναι νεκρό το προϊόν. Και τις περισσότερες φορές, σε αυτό που λέτε, τις περισσότερες φορές που μιλάμε με πελάτες και τους ενημερώνουμε για την νομοθεσία, τα e-shop τα οποία όντως πάνε καλά, είναι εντάξει, το έκανα ήδη. Δηλαδή, όταν είσαι στο ίντερνετ και μιλάμε τόση ώρα για το trust, αυτά είναι που σου δημιουργούν trust. Δηλαδή, όταν λες στον πελάτη σου, όταν ο φίλος του πελάτη σου το γύρισε πίσω και του γύρισαν τα λεφτά, αυτό το πιστεύει πλάνο του και είναι επιτυχία. Σε μεγάλες κλίνες αλυσίδες παραδείγματος χάρη, δεν λέμε ονόματα. Ο νόμος είναι για να υπάρχει. Ακόμα και στο σούπερ μάρκετ επιστρέφουν ένα κέρατο ποσό. Λέω τώρα ένα παράδειγμα. Και χρεώνεται ο επιχειρηματίας και τα μεταφορικά και τις δύο φορές. Ναι. Όταν το επιστρέψει ο χρήστης, ο επιχειρηματίας μπορεί να χρεώσει το χρήστη το κόστος επιστροφής. Επιστροφής. Το κόστος επιβαρύνεται ο πελάτης. Εγώ όλο με τα φορικά. Γιατί το κόστος επιβαρύνεται ο πελάτης. Ναι, στην επιστροφή. Η νομοθεσία λέει, εγώ πληρώνω αυτό που... Η αποστολή, όχι η επιστροφή. Η αποστολή. Η μία, δηλαδή εγώ επιχειρηματίας, με χρεώνει courier τα 2,5-3 ευρώ για να πάει το θέμα. Αυτά τα 2,5-3, αν τα έχει πληρώσει ο πελάτης μου, που τελικά θα μου επιστραφεί το προϊόν, θα του τα δώσω πίσω. Σωστά. Θα πρέπει να πω και σε συναλλαγές, επειδή η γη μου είναι νέα παιδιά και κάνουν τέτοιες συναλλαγές, τους χρεώνουν με ένα τίμημα της επιστροφής. Όταν κάτι δεν είναι δομημένο. Αυτό είναι στην πολιτική, είναι στους όρους χρήσης του κάθε επιχειρηματία. Ακριβώς. Αν είναι στους όρους χρήσης, όταν κάνετε check-out, δηλαδή πάτε να πληρώσετε, υπάρχει αποδέχομαι τους όρους χρήσης. Έτσι. Κανονικά πρέπει να έχεις διαβάσει, να ξέρεις τι συμβαίνει σε τέτοια περίπτωση. Αν όχι. Έτσι. Όταν λέμε επιστρέφετε όλο το ποσό πίσω, εννοούμε ότι θα πρέπει να το αφαιρέσουμε μετά τα μεταφορικά. Βασικά υπάρχει το κόστος των προϊόντων, το κόστος των μεταφορικών, το οποίο φαίνεται στην απόδειξη, και το κόστος επιστροφής. Είναι τρία κόστη. Η νομοθεσία λέει γι' αυτό της Ευρωπαϊκής. Ναι. Ο πελάτης, εφόσον το θέλει στο κατάστημα και εφόσον είναι εμπορική πολιτική. Μπορεί το κατάστημα να λέει αποδέχομαι τους όρους, αλλά αυτή είναι δική του όρη. Εγώ μιλάω για τους νομοθεσία λέει ότι το κατάστημα μπορεί να χρεώσει τον πελάτη το κόστος επιστροφής. Να πάρει, δηλαδή το courier να πάει από το σημείο Α στο σημείο Β το προϊόν. Τι γίνεται σε περίπτωση επιστροφής ενός προϊόντος ή επίσης με ενδιαφέρει και το κόστος των logistics όταν πρόκειται για αποστολή εκτός Ελλάδος, Είναι η ίδια νομοθεσία παντού. Είναι η ίδια νομοθεσία σε όλη την Ευρώπη, γι' αυτό το έχουμε κάνει. Εκτός Ευρώπης. Μιλάμε για Ευρώπη. Αυτή είναι η ευρωπαϊκή νομοθεσία. Ναι, αλλά μιλάμε για ευρωπαϊκή νομοθεσία και η κεντρική Ευρώπη έχει άλλο κόστος μεταφορικών. Αυτό είναι ένα θέμα προς συζήτηση. Είναι ένα θέμα σοβαρό προς συζήτηση. Το πρόβλημα της Ελλάδας είναι το κόστος μεταφορικών. Αυτό θα σας το πούνε όποιο ηλεκτρονικό καταστήμα. Θα το πω και εγώ, δεν είναι. Είναι θέμα προς επίλυση. Και δεν είναι μόνο το κόστος. Είναι τα μεταφορικά, δεν είναι μόνο το κόστος. Είναι και η ποιότητα. Η ποιότητα υπηρεσιών. Και η συνέπεια είναι όλα. Ένα προϊόν για να έρθει από την Κίνα θέλει 3 μέρες και θέλει 10 μέρες να δει να δω.
Είναι πολλά τα προβλήματα. Δηλαδή και μιλάμε, ας πούμε, και ο Γκρέκα που είναι σαν ο σύνδεσμος του ηλεκτρονικού εμπορίου, δηλαδή καταστημάτων του ηλεκτρονικού εμπορίου, έχουν κάνει συναντήσεις με υπουργούς, ο Γκρέκα, τα e-shop δηλαδή, οι υπουργοί και οι μεταφορικές, για να βρουν μια λύση, αλλά ακόμα δεν έχουν. Πάντως αυτό που λέει, συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Το Alibaba και το Amazon τοποθετούνται με αλγόριθμο και ο πελάτης που διαρευνά του εξελίσσουν την παραγγελία. Δηλαδή έχουμε μια ποσόστοση διαρευνήσεις και εξελίσσει την παραγγελία και καταφύγει στην πόλη σου πριν προλάβει να παραγγείλεις. Είναι ένα άλλο σύστημα που δουλεύουν αυτοί. Είναι κάτι ειδικά groups συμβούλων που τους αρεβαίνουν στις ποσόστοσεις της παραγγελίας. Ξέρουν δηλαδή πόσοι διαρευνούνται σε συγκεκριμένη κατηγορία και μπορούν να την παραγγέλνουν. Οπότε βρίσκεις γρηγορότερα το προϊόν εσύ και διαρωτάσαι πώς έγινε. Τώρα έκανα το κλικ και την άλλη μέρα έφτασε. Δεν είναι γιατί έρχεται από την Κίνα μόνο, είναι γιατί έχει δρομολογηθεί με διάφορους σταθμούς και με διάφορους αλγόριθμους που δουλεύουν. Ενώ γιατί το παρακολουθήσα πρόσφατα αυτό, είναι κάτι πολύ δυναμικό. Το Amazon είναι και οι στάτες για το Amazon έχουν φτάσει σε σημείο να έχουν ρομπότ στις αποθήκες και αλλά ακόμα και αυτό που λέτε, κάτι παρόμοιο, αυτό για να κλείσουμε λίγο την παράτηση, γιατί έχουμε και άλλα ενδιαφέροντα πολλά, είναι ότι μία προσομοίωση, αν το θέλετε, με κατανεμημένες αποθήκες, γιατί αυτό κάνει πρακτικά το Amazon. Έχουν κάνει και μερικά e-shops στην Ελλάδα, τα οποία στέλνουν εμπόρευμα. Το εμπόρευμα, ειδικά στο ρούχο, πολλές φορές επιστρέφεται, δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές επιστροφές. Επομένως, λέει το κατάστημα στο courier, στην εταιρεία courier, ότι μην μου το γυρίσεις, προσπάθησε να μου το επαναπροωθήσεις εκεί πέρα που είναι. Δηλαδή, στέλνω από την Κρήτη, από τα Χανιά, στην Ξάνθη, ένα παπούτσι. Μην μου το γυρίσει άμα είναι ανεπίδοτο για ένα μήνα, αλλά βρες ένα μηχανισμό να το πουλήσει και πάρει ένα commission εκεί πέρα. Επομένως, κάνεις κατανεμμένες αποθήκες και μειώνεις και το κόστος του. Και βρίσκει ο courier τρόπο να το πουλήσει. Έχουν βρει κάποια μοντέλα. Κατόπιν συμφωνίας, ναι, θα έχουμε κάποια μοντέλα προφανώς. Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά για να ξεκινήσει και ο Βαγγέλης. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι τρόποι κληρονομής που επιλέγουν οι Έλληνες καταναλωτές, το 61% επιλέγει με αντικαταβολή. Το 26% με εξωτική κάρτα, το ίδιο ποσοστό έρχεται τώρα και η PayPal, η οποία μας δίνει και τη δυνατότητα σαν επιχειρηματίες να μην έχουμε μηχανισμούς από την κάθε τράπεζα στο e-shop μας, έτσι για να χρησιμοποιεί ο πελάτης την εξωτική του κάρτα μέσω PayPal για να πραγματοποιήσει τις αγορές του. Με χρεωστική κάρτα και μέσω τραπεζικής κατάθεσης τραπεζικού λογαριασμού ένα 12%. Αυτό όμως έχει λίγο σαν αντίθεση με μια προηγούμενη διαφάνεια. Ορίστε. Όλα μαζί είναι πάνω από 100%. Είναι πόσοι χρήστες, δηλαδή όπως όντως και με PayPal. Και έτσι και ναι, ναι. Στην προηγούμενη διαφάνεια λέγατε για τις... Ναι, ναι, ας πριν από αυτήν. Για την ασφάλεια. Για την ασφάλεια. Μέσω γνωστού φορέα ή ανεξάρτητος. Μέσω γνωστού. Ποιον εννοείται, εφόσον γίνεται αντικαταβολή 99%. Η PayPal, έτσι, είναι από τους πιο ασφαλείς και γνωστούς φορείς παγκοσμίως. Αλλά στην Ελλάδα γίνεται με αντικαταβολή. Αυτό μας δείχνει, αυτή η πληροφορία αυτή μας λέει το εξής, ότι ο Έλληνας καταναλωτής δεν είναι πλήρως εξοικειωμένος με τις κάρτες. Με τις κάρτες, με την PayPal, με όλα αυτά. Και αυτό είναι αντικαταβολή. Φυσικά. Και προτιμώ να το κάνω. Προτιμώ να παραλάβω και να πληρώσω. Ναι, αλλά το προηγούμενο όμως έλεγε πάνω ότι. Μην μπερδεύεστε, θα σας εξηγήσω. Εδώ τα ποσοστά έχουν ερωτηθεί 1.200 άνθρωποι που αγοράζουν. Και σου λέει, από εκεί που τελικά αποφασίζεις να αγοράσεις, τι είναι αυτό που σε κάνει να αγοράσεις. Και λέει, όλος θέλει ασφαλή αποπληρωμή. Ναι, έχω εδώ να προσθέσω και κάτι σε αυτή τη διαφάνεια. Για τον κύριο από τη Γκρέκα, δεν είπατε από την Γκρέκα είστε, έτσι. Όχι, από τη Σιλίκη. Είμαι εγγεγραμμένος στην Γκρέκα. Γιατί λέει, το δεύτερο λέει από πιστοποιημένο από γνωστό ανεξάρτητο φορέα στην Ελλάδα. Μέχρι δηλαδή δεν υπάρχει πιστοποιημένος, τώρα έγινε. Υπάρχει η VeriSign, η Geotrust, δηλαδή όλα αυτά τα badges. Αυτά γίνανε τώρα πριν ένα. Δηλαδή, ακόμα γενικότερα οι έρευνες γενικά στον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, δείχνουν ότι τα badges τα οποία τα γνωρίζει ο κόσμος. Ο κόσμος γνωρίζει, δηλαδή οι καταναλωτές που κάναν έρευνα εδώ γνωρίζουν πιστοποιημένους φορείς που πιστοποιούν καταστήματα. Μπορεί να μην το γνωρίζουν, το θέμα είναι το. Δηλαδή αυτό μένα μου φαίνεται λίγο. Η έρευνα αυτή εδώ πέρα δείχνει, η ερώτηση είναι τι σε κάνει να αποφασίσεις αν από αυτό το κατάστημα θα αγοράσεις. Ωραία. Ελληνικό κατάστημα. Το έχω την ερώτηση. Ποιο ελληνικό κατάστημα. Έλληνα καταναλωτή. Έλληνα καταναλωτή, εδώ διερευνούμε συμπεριφορά Ελλήνων καταναλωτών. Μπορεί το κατάστημα να είναι πιστοποιημένο από γνωστό ανεξάρτητο φορέα.
Επειδή έχει τύχει, σας λέω πριν 3 μήνες, έτυχε να κάνω να βλέπω, να παρακολουθώ ένα focus group καταναλωτών που διερευνούσαμε το τι σκέφτεται ο online καταναλωτής όταν αγοράζει. Επομένως, βλέπαμε ότι τους λέγαμε σχετικά με την ασφάλεια, δηλαδή πώς το κοιτάς. Και λέει, εγώ ψάχνω να δω το λουκετάκι και να δω αυτό το νι. Δεν ξέρει τι είναι. Απλά του έχουν ή τις έχουν πει. Γιατί λέτε αποπιστοποιημένο, αλλά ξέρω φορτέα. Ούτε το ίσο, ούτε το πλαίσιο έχουν κάποιο πανεράκι ή κάποιο δείγμα πιστοποίηση από κάποιο ανεξάρτητο φορέα. Μπείτε στο Μάη σου και δείτε πόσα μπάτζες έχει βάλει τον αντιπρόσωπο. Ναι, αυτά έγιναν φέτος. Δημιουργούν τράστα αυτά. Ναι, αλλά η έρευνα είναι πολύ παλιά, δεν μπορώ να καταλάβω το τόσο μεγάλο ποσοστό που πήγε το. Ναι, απαντήσαμε τον αναλυτών. Το απαντήσαμε. Το πρώτο 9 είναι το 13. Και εγώ πιστεύω ότι αυτό ισχύει. Δηλαδή, είναι το τι εμπιστεύονται οι ίδιοι. Τι έπαιζε να δούμε σειρά του επίσης. Μάισου. Λοιπόν, περνάμε στα δίκτυα, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, social media, Instagram, Twitter, Facebook. Αρκετά σημαντική πληροφορία για το σε ποιο βαθμό χρησιμοποιείται τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Καθημερινά, το 72 περίπου της 100 χρησιμοποιούν το Facebook. Το Twitter πολύ λιγότερο, ούτε 10%. Το Google Plus γύρω στο 22% και το Instagram ακολούθησε όπως βλέπετε. Σημαντική πληροφορία για την εικόνα μας, το social media profile μας, που πρέπει και εκεί να το χτίσουμε παράλληλα με το κατάστημά μας. Ποια είναι η δύναμη των κοινωνικών δικτύων στο engagement των online καταναλωτών. Το 74% των ερωτηθέντων ακολουθεί ή έχει κάνει like σε κάποια μάρκα προϊόντος στα social media, σε ένα brand, σε κάποια μάρκα. Το 71% ακολουθεί ή έχει κάνει like σε κάποια εταιρεία στα social media. Ένα 50% έχει αξιολογήσει και έχει προτείνει και στους φίλους του κάποιο προϊόν μέσω των social media. Και ένα 41% έχει αξιολογήσει ή έχει προτείνει κάποια εταιρεία πάλι μέσω των social media. Άρα μας ενδιαφέρει η εικόνα στα social media. Δεν μας ενδιαφέρει να έχουμε μία like page σελίδα στην οποία ανεβάζουμε μουσική, βιντεάκια, κάνουμε παιχνίδια, ξέρω εγώ, συζητάμε με τους φίλους μας. Εδώ μιλάμε για άλλο πράγμα. Ποια είναι η επίδραση των social media στην αγοραστική συμπεριφορά και on και offline. Είναι πιθανό να αγοράσετε ένα προϊόν που το ακολουθείτε στο social media, στα social media γενικά. Ένα 28% λέει ναι. Ένα 58% λέει ίσως και ένα 14% λέει όχι. Δεν με αφορά. Είναι πιο πιθανό να αγοράσετε από ένα ηλεκτρονικό κατάστημα μιας εταιρείας που ακολουθείτε στη social media. Εταιρικό προφίλ, εταιρική σελίδα, όχι προϊόντο. Ένα 21% λέει ναι. Το 45% λέει ίσως και το 34% λέει όχι. Είναι πιο πιθανό να αγοράσετε από ένα φυσικό κατάστημα μιας εταιρείας που ακολουθούνται στα social media. Το 55% λέει ναι. Γιατί ξέρω το κατάστημα που δει στα Χανιά. Είναι πιο σοβαρό. Έχω και την πιο σωστή παρουσίαση, ενημερώνομαι όπως πρέπει να ενημερωθώ. Άρα ναι, έχω πιο πολλές πιθανότητες να αγοράσω. Έτσι. Αλλά το φυσικό κατάστημα να αγοράσω. Mobile εφαρμογές. Υπάρχουν αρκετές εταιρείες που έχουν εφαρμογές mobile, τις κατεβάζουμε, μέσα από τις οποίες μπορούμε να ενημερωνόμαστε για προσφορές, για events, για νέες παραλαβές, για οτιδήποτε θέλει να ενημερώσει ο επιχειρηματίας. Και το ερώτημα είναι πώς έχετε εγκαταστήσει κάποια mobile εφαρμογή εταιρείας στο κινητό στο tablet σας. Ένα 22% έχει κάνει, ένα 78% όχι. Ακόμα. Ισχυρή άποψη για τις υπηρεσίες των mobile εφαρμογών. Τι θα θέλατε να προσφέρει μια mobile εφαρμογή π.χ. για ένα σούπερ μάρκετ. Προσφορές, προϊόντα, προσωποποιημένες υπηρεσίες, λίστα, σκανάρισμα των barcodes και των προϊόντων. Όταν λέει προσωποποιημένες, τι εννοεί ακριβώς? Προσωποποιημένες προσφορές είναι ότι αν εγώ π.χ. θα μπορούσα ένα mini market, ένα σούπερ μάρκετ, για μένα, σαν καταναλωτή προσωπικά, ναι, να σου δώσω ένα εκδοτικό κουπόνι για τις αγορές του επόμενου μήνα, π.χ. Δεν ξέρω με τι αφορμή μπορεί να γίνει αυτό, το οτιδήποτε.
έχει να κάνει με τη στρατηγική από την οποία καθορίζουμε. Παρουσιαστεί τη φωτεινή σου και πολύ απλά την επόμενη φορά πρόγραμμα σου προτείνει να σου να κάνει ένα tracking, ας πούμε, στον κάθε εισαγωγικά, τον κάθε πελάτη. Η πολλαπλή χρήση του κινητού στη διαδικασία αγοράς εντός φυσικού καταστήματος. Βρισκόμαστε σε ένα οποιοδήποτε φυσικό κατάστημα και θέλουμε να αγοράσουμε ένα προϊόν. Χρησιμοποιούμε το κινητό μας εκείνη την ώρα πλέον. Ναι, το χρησιμοποιούν. Το 67% αναζητούν όταν είναι στο φυσικό κατάστημα παρουσιάσει και σχόλια προϊόντων, ενώ βρίσκονται εκεί προκειμένου να προβούν σε αγορά. Αυτό και το 13 είναι. Ναι. Τώρα τα νούμερα πλέον έχουν γίνει πιο δύσκολα. Έχουν γίνει, ναι. Στο εξωτερικό ισχύει αυτό πιο πολύ, αλλά στην Ελλάδα τώρα λένε είναι μέσα στο κατάστημα και να έχει το tablet, ξέρω εγώ, και να. Το smartphone. Και να βλέπει ότι αν αυτή τη στιγμή ξέρω. Και όμως ζούμε κάθε μέρα στα καταστήματα. Οι ξένοι το κάνουν αυτό. Οι ξένοι το έχουν στάτο. Οι ξένοι Ευρωπαίοι το έχουν σχεδόν στάτο. Πρέπει στο μαγαζί σου έχουν ήδη στην πόρτα να ψάξει. Χρησιμοποιεί το κινητό όταν βρίσκεται σε φυσικό κατάστημα για να καλέσει ένα φίλο συγγενή ενώ βρίσκονται εκεί για να του ζητήσουν τη συμβολή του για την αγορά ενός προϊόντος. Και ένα 40% για να πραγματοποιήσουν σύγκριση τιμών προϊόντων ενώ είναι στο φυσικό κατάστημα, προκειμένου να διαπραγματευτούν την τιμή του. Σε πόσους έχει τύχει να έρθει πελάτης και να πει: Μα στο Ιντερνετ το βρίσκω πιο φθηνά, θα μου κάνει καλύτερη τιμή. Σε μένα έχει συμβεί πολλές φορές. Μα στο Ιντερνετ το βρίσκω πιο οικονομικά, γιατί να το πάρω από σένα. Κλασική ερώτηση. Θα το κάνει εκείνη τη στιγμή. Ναι, ναι. Προβληματισμοί με τη μεταφορά και την ασφάλεια. Συνήθως, βασικά ποτέ δεν τους απασχολεί, το 22% δεν τους έχει απασχολήσει ποτέ, αν παραλάβουν το προϊόν σε άσχημη κατάσταση. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να συμβεί, ναι, μπορεί να συμβεί, ανθρώπινα χέρια στη μέση, διάφορες συνθήκες. Ένα 50%, 60% δεν βλέπω, 60%, τους απασχολεί το προϊόν δεν φτάνει εγκαίρως στον χρόνο που υποσχέθηκαν ότι θα το παραλάβουν. Ένα 52% το προϊόν που αγοράζει είναι πάντα μικρής αξίας γιατί φοβάται μήπως συμβεί κάποιο πρόβλημα κατά την αποστολή του προϊόντος. Εδώ έρχονται και οι όροι χρήση που λέγαμε νωρίτερα, ότι πρέπει να είναι ξεκάθαροι και προσεκτικοί προς τον πελάτη μας. Ένα 67% τα έξοδα αποστολής να αντιπροσωπεύουν συνήθως μεγάλο ποσό σε σχέση με την αξία του προϊόντος. Εδώ έρχονται πλέον οι συμφωνίες που πρέπει να κάνετε σαν επιχειρηματίες με τις courier εταιρείες, να διαπραγματευτείτε τα έξοδα την καταβολής, αποστολής και όλα τα υπόλοιπα. Ένα 58% φοβάται ότι το ισχύον νομικό πλαίσιο δεν θα τον προστατεύσει σαν καταναλωτή αν υπάρχει πρόβλημα κατά τη μεταφορά των προϊόντων. Έτσι. Είπαμε ότι μπήκε σε ισχύ η Ευρωπαϊκή Οδηγία το 2014, τώρα το καλοκαίρι, πριν 2,5 μήνες μέχρι. Και ένα 62% θεωρεί ότι υπάρχει πρόβλημα με την ασφάλεια και την προστασία των προσωπικών του δεδομένων. Εκεί έρχονται πάλι οι πιστοποιήσεις ότι δεν θα υποκλαπεί τίποτα και τα προσωπικά στοιχεία θα μείνουν αυστηρά προσωπικά. Αυτά από μένα. Αν έχετε κάποια ερώτηση μέχρι τώρα, πείτε μου. Μια ερώτηση να κάνω. Πείτε μου. Εάν εμείς στις πληροφορίες του εκφραστικού καταστήματος, στους όρους χρήσης, έχουμε ας πούμε ένα όρο χρήσης που λέει ότι ένα προϊόν με βάση την πολιτική του καταστήματος μας μπορεί να συσταθεί μέσα σε 3 μέρες. Υπερισχύει το 14 μέρες που λέει η νομοθεσία ή υπερισχύει το 3 μέρες ή το 5 μέρες που μπορούμε να βάλουμε εμείς? Αν έχουμε κλικάρει και όλες τις συμφωνούν. Εγώ δεν θα το βάζα γιατί θα ήμουν εξ αρχής παράνομος. Ναι. Δηλαδή είναι αυτό. Από εκεί και πέρα, αν ο πίστης συμφωνεί, θεωρητικά μετά μιλάμε δικαστικά έτσι. Δηλαδή μετά λέμε εμείς ότι εμείς του είπαμε 3 μέρες, ο πίστης συμφώνησε και αρχίζει να δει, αλλά δεν θέλεις να πεις αυτή τη διαδικασία με το πίστη. Όχι, είναι μια ερώτηση. Είναι μια ερώτηση απλά για να ξέρουμε που πρέπει να βάζει. Ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια της ερώτησης του κυρίου, ουσιαστικά από ό,τι καταλαβαίνω, οι όροι που λειτουργούν, οι χρήσεις, οι όροι χρήσης λοιπόν είναι λίγο πολύ στάνταρ. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να βάλει κάποιους δικούς του όρους χρήσης πολύ διαφορετικούς από αυτούς που ορίζει. Σε ένα κατάστημα με κοσμήματα, για παράδειγμα, με ρολόγια, έτσι, το οποίο θα σταλεί με την εγγύηση του, με το καρτελάκι του, με την ζελατίνα που έχουν πάνω προστασία για το καντράν και από κάτω και το οτιδήποτε. Εκεί πρέπει να είστε σαφείς ότι θα το δεχτώ πίσω, αλλά δεν πρέπει να έχει φύγει τίποτα από πάνω. Ούτε το καρτελάκι, ούτε η ζελατίνα προστασία, ούτε τίποτα. Πρέπει να είστε τόσο αναλυτικοί και ξεκάθαροι,
ούτως ώστε να προστατεύσετε εσείς τα δικά σας δικαιώματα. Ναι, ο πελάτης εννοείται, αλλά και εσείς, έτσι, σαν επιχειρηματίας. Αν θα σας βγάλουν τις ζελατίνες προστασίας, έχετε θέμα. Γιατί εγώ αν θα έρθω και δεν δώσω ζελατίνη προστασία, δεν θα το πάρω. Γενικότερα οι όροι χρήσης, να σας συμπληρώσω λίγο, οι όροι χρήσης μπορεί να είναι ένα νομικό κείμενο. Είναι νομικό κείμενο, έτσι. Ναι, ναι. Αλλά είναι γενικότερα συμφωνία σου με τον καταναλωτή, το οποίο μπορεί να περιλαμβάνει το πόσο χρόνο θα κάνει να φτάσει. Αν έχεις το να του λες ότι σε αυτούς τους όρους ότι έχεις δικαίωμα να συμπληρώσεις ένα χαρτί και να μου το γυρίσεις πίσω, να το διαβάζει μπροστά του, bold μεγάλο. Το ένας λόγος να το κάνεις είναι για να είσαι νομικά καλυμμένος, διαδικαστικά καλυμμένο. Κύριος λόγος που το κάνεις είναι για να είσαι ξεκάθαρος μαζί του, να σε εμπιστευτεί και να πάρει από σένα. Δηλαδή, έχεις ένα πάτωμα, ας πούμε, ένα ελάχιστο σετ, ελάχιστο σύνολο κανόνων, κανονισμών, νομικών διατάξεων. Οπότε αυτό θεωρείται ότι είναι το ελάχιστο και από εκεί και πέρα μπορεί να χτίσει εσύ του όρους. Θα στείλει τα εμπορικά. Ας πούμε, πολλοί δίνουν δωρεάν μεταφορικά ή πολλοί, ας πούμε, τώρα στις γιορτές, δίνουν δωρεάν επιστροφή, γιατί τώρα θα πάρουν δώρα. Αυτό έχει να κάνει με την εμπορική πολιτική. Δεν έχει να κάνει τόσο με τους όρους. Όλα στο e-commerce. Το e-commerce είναι, δηλαδή, φανταστείτε ότι δεν σε βλέπει. Επομένως, προσπαθείς να του διώξεις τις ανασφάλειες για να πάρει από σένα. Άρα, κάνεις όλα σχετίζονται με τον πελάτη που κάθεται εκεί πέρα μόνος του σε μια οθόνη. Επομένως, θέλεις να του δώσεις να του περισσότερους λόγους να προτιμήσεις εσένα αντί για κάποιον άλλο. Την εμπορική σας πολιτική, όπως είπατε, π.χ. σε αυτές τις επιστροφές, θα πρέπει να την καταγράψετε ξεκάθαρα. Να την γνωρίζει ο πελάτης. Στους όρους. Στους όρους χρήσης. Ναι, ναι. Και είναι και εμπορικό εργαλείο, γιατί διαφημίζεις κιόλας. Δηλαδή, να κάνεις κάτι πολύ διαφορετικό. Θέλετε. Πάρουμε σειρά. Έχω πολλά γενικά. Αλλά... Θέλετε να κάνουμε ένα διάλειμμα. Διάλειμμα ή όχι. Προχωράμε. Προχωράμε. Πάμε. Γεια σας, ευχαριστώ και εγώ. Δεν τον ψήφισα τον Βαγγέλη. Βαγγέλη, συγγνώμη. Ο Βαγγέλης είναι συνεργάτης μου, έχει έρθει από Σλίτ από Αθήνα, services manager στη Σλίτ. Πλήρως αρμόδιος, ενημερωμένος, update, full update, σε οτιδήποτε απασχολεί και μπορεί να σας απασχολήσει στο ελληνικό εμπόριο. Καταρχήν ευχαριστούμε που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ. Για τη Σλίτ δεν ξέρω γιατί. Θα σας μιλήσει ο Βαγγέλης. Συνηθίζω να μην μιλάω σχεδόν καθόλου για τη Σλίτ, αλλά απλά είναι το elevator pitch, αυτό το γρήγορο που είναι ότι αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να βοηθήσουμε, να καθοδηγήσουμε και να βοηθήσουμε ανθρώπους που δραστηριούνται online να το κάνουν. Δηλαδή, βοηθάμε τον κόσμο να βγάλει λεφτά στο Ιντερνετ. Αυτό είναι το οτιδήποτε κάνει αυτό. Συμβουλεύοντάς τους, κάνοντας πράγματα για αυτούς, βοηθώντας τους να στηθούν. Όλα όσα θα δούμε τώρα δηλαδή είναι μέσα σε αυτό που κάνουμε και σαν εταιρεία. Λοιπόν, αυτινές δεν τα έχω ετοιμάσει. Θα δούμε τώρα όσο αντέξετε. Δεν ξέρω τώρα αν είστε αρκετά κουρασμένοι αργότερα. Αλλά οι απαντήσεις οι μεγάλες που θα ήθελα που θέλουμε να απαντήσουμε τώρα σε αυτή την παρουσίαση είναι να σας. Και γιατί να κάνουμε ένα είσοδο στην Ελλάδα, που μέσα στις άκρες είναι αυτά που είπε η Γεωργία, γιατί υπάρχει ευκαιρία. Κάποιους μύθοι και πραγματικότητες όταν έχουμε πάρει την απόφαση και ξεκινάμε να το φτιάχνουμε. Τι σημαίνει όμως φτιάχνω είσοδο, δηλαδή καλά τα λέμε όλα, αλλά υπάρχει και το actual πράγμα. Και άντε και τόσο μετά τι γίνεται, για κάποια και ένα γρήγορο σάμα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα ίσως το έχουμε πει τώρα, το έχουμε αναφέρει στη συζήτηση. Στο 2012 έγινε μια έρευνα από την Ευρώπη που έχει μεγάλο ένα ranking με το ποιες χώρες καταγράφουν στην Ευρώπη το μεγαλύτερο growth στο e-commerce. Η Ελλάδα κατάγει από αυτό. Πού λέτε ότι ας πούμε, το A ποιο είναι, να βγει και 15η Ελλάδα, 15η ταχύτερη αγορά αναπτυσσόμενη αγορά e-commerce. Είναι κάποιος με το Α. Τι πράγμα. Εδώ πέρα, δηλαδή, πού πιστεύετε ότι η Ελλάδα κατατάσσεται σε ευρωπαϊκό επίπεδο το τέλος του 2012, στο πόσο γρήγορα αναπτύσσεται. Πιθανό το Α είναι μια λογική. Είναι μια λογική. Για το 2015 είναι κανένα ότι είναι 15η ταχύτερα αναπτυσσόμενη, είστε εσείς. Το 9η. Ωραία, δεύτερη. Άρα όλοι λέτε 18. Είμαστε 18η σε ταχύτητα ανάπτυξη. Μέσα σε όλη την Ευρώπη. Το 2 πρέπει. Το 2 θα είναι πιθανό να ανακαίσουμε. Γιατί είμαστε τόσο πολλά, πρέπει να είναι το 2. Είμαστε σε καλή ανάπτυξη. Το 2 το 9. Αυτό βασίζεται.
Δεύτερα ταχύτερη, δηλαδή στο 12 ήμασταν οι δεύτεροι, κάναμε 64% growth. Και συνέχισε αυτό το 2013 και συνεχίζει το 2014 ακόμα περισσότερο. Έχουν μπει τα φαρμακεία τώρα μπροστά και το δίνουν τον δρόμο. Και σε αγορές και σε ανάπτυξη συνολικότερα της αγοράς, το πόσο μεγάλη είναι η. Οκ, επομένως λέει ένας επιχειρηματίας, τέλεια. Γίναμε πλέον. Θα δώσω λεφτά κατά τα πουλά όλα από εκεί, δεν θα έχω έξοδα κιόλας γιατί είναι ισόπα, κατάλαβες, είναι στο τσιμπάλι. Και τα προϊόντα είναι στα ράφια, επομένως είμαστε. Μύθος, και αυτή είναι λίγο κάποιοι πολύ μεγάλοι μύθοι που σχετίζονται λίγο γενικά με το υπόλοιπο. Ο μύθος 1. 500 ευρώ, και αυτό είναι και τόσο πολλά τα καταστήματα. 500 ευρώ και κατάλαβες, site με 500 ευρώ e-shop, κλικ, next finish και έχουμε e-shop και έχουμε εταιρεία. Αυτό δεν παίζει. Το e-shop δεν είναι το site. Το site είναι το τελευταίο. Αυτό που πληρώνουμε όταν δίνουμε κάτι παραπάνω από 500 ευρώ σε εταιρείες που μπορεί να είναι από 500, μπορεί να βρούμε και e-shop με 30.000 και ακόμα παραπάνω. Είναι όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, προσπαθούμε μέσα, χωρίς να είμαστε εκεί πέρα, να δημιουργήσουμε εμπιστοσύνη, να πείσουμε, να ικανοποιήσουμε, να δημιουργήσουμε loyalty του καταναλωτή, την καλή του θέληση, το commitment, όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να βγαίνουν από ένα καλέσθητο, λειτουργικό, όμορφο e-shop το οποίο απλά δεν μπορεί να το αγοράσει με 500 ευρώ. Δεν γίνεται. Επομένως πάει ο ένας μύθος. Αυτό είναι μύθος. Δεύτερο. Φτιάχνω το e-shop, δίνω 10-20 και μετά δουλεύει, εγώ κάθομαι πίσω στην καρέκλα μου, αράζω και έρχονται λεφτά. Δηλαδή απλά μετράω λεφτά που έρχονται και φεύγουν και όλα δουλεύουν μόνο. Το e-shop, όπως είπα και πριν, δεν είναι μόνο το site. Το e-shop είναι τηλέφωνα. Φανταστείτε ότι στα περισσότερα site έχω δει ένα pattern ότι αν κάνει 10 παραγγελίες online ένα e-shop, έχει άλλες 5 τηλεφωνικές. Επομένως πρέπει να υπάρχει κάποιος που σηκώνει το τηλέφωνο. Και όταν κάνει 300 παραγγελίες ένα e-shop και έχει 150 τηλεφωνικές, ένα τηλέφωνο είναι λίγο. Επομένως αρχίζει και χτίζει μηχανισμούς. Το e-shop είναι για διεκπαιρέωση παραγγελιών, είναι επιστροφές, είναι παραλαβές, είναι χαρτούρα. Δηλαδή έχει και αυτό εκεί πέρα μια σχετική οργάνωση. Έχει αρκετά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Είναι ο courier, είναι μεταφορές, είναι logistics, είναι αποθήκη, είναι όσο πράγματα. Και είναι sales και marketing που μπορείς να το κάνεις μόνος σου, μπορείς να έχεις έναν εξωτερικό, αλλά είναι και αυτό. Πάντως σίγουρα δεν είναι μόνο το site. Και σίγουρα δεν είναι ότι κάθομαι και απλά το βλέπω να μου παράγει λεφτά. Πάει γι' αυτό. Τρίτο. Όλο έχω φτιάξει ένα e-shop, έχω και τα προϊόντα μου στο ράφι, έχω τελειώσει. Είμαι έτοιμος να βγω. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος. Εδώ πέρα είναι αυτό που νομίζουν πάρα πολλά από τα e-shop τα οποία έχουν υλοποιήσει μέχρι στιγμή σαν εταιρεία. Νομίζουν ότι έχουν τα προϊόντα εκεί στα ράφια, έχουν φτιάξει το e-shop και υπάρχει ένα μαγικό ραβδάκι που λέει Βαγγέλη, τώρα είμαστε έτοιμοι. Τους λέω παιδιά, και με κάποιο τρόπο πρέπει να φτάσουμε εδώ. Δηλαδή πρέπει να μπουν. Το οποίο δεν υπάρχει μαγικό ραβδάκι. Πρέπει κάποιο να κάτσει, να περάσει περιγραφές προϊόντων, τίτλους προϊόντων, εκπτώσεις, φωτογραφίες, όλα αυτά και να τα κάνει. Και αυτά δεν μπορεί να τα κάνει ένας εξωτερικός συνεργάτης. Ο φαρμακοποιός ξέρει πολύ καλύτερα τι θα γράψει. Αυτός που πουλάει έπιπλα, αν βάλει εμένα να του γράψω, να περιγράψω ένα έπιπλο, θα το γράφω για όλα κρεβάτι. Κρεβάτι με κρεβάτι έχει μια διαφορά, το οποίο μόνο αυτός μπορεί να το δώσει αυτό το value. Να τα φωτογραφίσει. Αν πάρει μια φωτογραφία που είναι άσχημη, ο πελάτης του θα δει μια άσχημη φωτογραφία και δεν πρέπει να το πάρει, γιατί δεν τον διευκολύνει να αγοράσει. Τελείωσε γι' αυτό. Επομένως, ας δούμε γενικότερα, τι είναι ένα e-shop. Το e-shop, απ' την άλλη, δεν είναι πάρα πολλά πράγματα. Έτσι. Το e-shop είναι τρία βασικά πράγματα. Ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Είναι μια εταιρική ταυτότητα που είναι πολύ βασική. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο είναι αναγνωρίσιμο. Δηλαδή, το πλαίσιο το ξέρουμε όλοι. Επειδή έχει φυσικά καταστήματα. Το MyShops που έχουμε αρχίσει, δηλαδή έχει φτιάξει ένα λογότυπο. Το πλαίσιο για μένα, σαν Βαγγέλη, σημαίνει κάτι. Σημαίνει τεχνολογία, σημαίνει γραφείο, σημαίνει ένα σωρό πράγματα. Αντίστοιχα πράγματα πρέπει κάθε e-shop να έχει. Ακόμα και ποιος πουλάει οτιδήποτε. Οτιδήποτε. Ακόμα και ποιος πουλάει αυτά που λέει το πλαίσιο. Απλά πρέπει να ξέρει από πριν το e-shop να έχει ένα λογότυπο, να είναι αναγνωρίσιμο, να έχει χρώματα και αυτά τα πράγματα να το ακολουθούν όσο αυτό μεγαλώνει. Ένα ηλεκτρονικό κατάστημα είναι τεχνολογία. Είναι τεχνολογία. Έχει development, έχει hosting, έχει πράγματα. Ο εγκατάστατης ρυθμίσεις υποστηρίξης έχει όλα αυτά τα technology bytes. Ένα e-shop είναι επίσης τρίτα μέρη, είναι συνεργασίες. Courier, σύμβουλοι, τράπεζες, PayPal. Τώρα μιλάει πολύ ώρα για το πόσο διαφορετικά μέρη μπορεί να είναι σε ένα e-shop. AdWords, Facebook, όλοι αυτοί είναι partners. Είναι ένα οικοσύστημα. Αλλά, ίσως και όλα αυτά είναι ένα e-shop, αλλά όταν θέλω να ξεκινήσω δεν είναι όλη αυτή η εικόνα. Δηλαδή είναι αυτή και λίγο παραπάνω. Επομένως, όταν ξεκινάμε ένα e-shop, έχουμε τρία βήματα. Μάλλον ξεκινάμε με
τρία σταδιακά βήματα. Το πρώτο βήμα είναι να το σχεδιάσουμε. Να σχεδιάσουμε το e-shop είναι η υλοποίηση μιας επιχειρηματικής στρατηγικής. Δεν είναι ένα site. Επομένως, πρέπει να σχεδιάσουμε πρώτα την επιχειρηματική στρατηγική. Μετά να κάτσουμε να φτιάξουμε όλα αυτά τα πράγματα, να κάτσουμε να βρούμε εταιρικές ταυτότητες, όλα όσα λέγαμε πριν. Και μετά είναι να κάτσουμε, όταν το φτιάξαμε ένα e-shop, να έχουμε φτιάξει ένα μαγαζί στην κορυφή του βουνού. Πρέπει να δώσουμε λεφτά και να στείλουμε κόσμο εκεί πέρα πάνω για να έρθει και να μπορέσει να ψωνίσει από εμάς. Συν ότι το βουνό είναι γεμάτο από άλλα e-shop, έτσι πρέπει να το θυμίσει. Επομένως, πάντα πάρουμε ένα-ένα. Okay. Όταν ξεκινάμε με ένα πελάτη, οι ερωτήσεις που πρέπει να απαντήσει πριν φτάσει στο πώς φτιάχνει το e-shop, είναι αν αξίζει να μπω σε αυτή τη λογική, σε αυτή την αγορά. Δεν υπάρχει αγορά. Ας πούμε, εγώ πουλάω σανίδες του Apple. Τις ψωνίζουν online ή τους είναι μεγάλες? Δηλαδή, πουλάω Apple. Ψωνίζουν ή πουλάω online ή όχι? Υπάρχει ανταγωνισμός, είναι κι άλλοι, αξίζει εν τέλει να το κάνω αυτό το πράγμα. Σε αυτό έχουμε διάφορες πηγές. Αυτό μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μαζέψουμε δεδομένα. Δεδομένα είναι η έρευνα που είδαμε πριν. Το πώς συμπεριφέρεται ένας καταναλωτής. Εγώ θέλω να πουλήσω στους Έλληνες. Αγοράζουν οι Έλληνες online. Στην Αφρική είναι όλοι κινητά. Δεν θα φτιάξω κάτι μεγάλο. Υπάρχουν εργαλεία. Δεν έχω τώρα. Εδώ πέρα είναι μερικά πολύ χρήσιμα εργαλεία. Μπορώ να σας το πω, να σας στείλω και κάπου να τα έχετε μαζεμένα. Που μας δίνουν δεδομένα. Ας πούμε, το Consumer Barometer είναι ένα εργαλείο που έχει προκύψει, που ανανεώνεται κάθε 2 ή 3 χρόνια με δεδομένα, που είναι έρευνες της TNS και της Google. Κάνουν panel research. Κοινώς βάζουν αντιπροσωπευτικά δείγματα πληθυσμού και τους ρωτάνε πώς συμπεριφέρονται. Και τους λένε, κάνανε οι άνθρωποι πάνω για την αγορά του make-up. Κάνουν οι άνθρωποι online αγορά πριν πάνε να αγοράσουν. Και σου λένε ότι ένα 90% κάνανε online αγορά. Επομένως, αρχίζει σιγά σιγά και βλέπεις ποιοι ψάχνουν για αυτό το πράγμα το οποίο εσύ εμπορεύεσαι στο ίντερνετ. Αυτό είναι προσβάσιμο για όλους. Είναι δημόσιο, είναι δημόσιο. Είχα να κάνω ένα λέξη μόνο να το κάνω στο ταυτίδι. Αλλά μπορούμε να το δούμε. Στα webmaster tools είναι αυτό. Είναι consumer barometer, αν το ψάξετε στο Google. Για τους καταναλωτές, δηλαδή, έτσι. Είναι γενικότερα η Google ό,τι κάνει το δίνει δωρεάν. Ας πούμε, αυτό εδώ πέρα είναι το Google Trends. Και αυτό, δηλαδή, αν ψάξεις Google Trends, σου βγάζει αυτό εδώ πέρα που βάζεις εδώ ένα. Αυτό είναι για το γάλα σόγια. Λες ότι πώς κινείται η αναζήτηση για γάλα σόγια στα τελευταία 3 χρόνια στην Ελλάδα. Και σου βγάζει ένα trend. Επομένως, αν εσύ τη βλέπεις αυτή τη γραμμή να πηγαίνει προς τα πάνω, σημαίνει ότι κάτι γίνεται εκεί πέρα. Ίσως έχει νόημα για μένα. Η Google εδώ πέρα ξέρει πόσοι ψάχνουν κάτι. Επομένως, καταλαβαίνει λίγο το ωφέλη του πληθυσμού. Συγγνώμη, είναι και για προϊόντα μόνο ή για υπηρεσίες και προϊόντα για όλα? Αυτό εδώ είναι σου λέει Google πόσοι ψάχνουν κάτι. Εσύ βάλε, ξέρω, Παλαιστίνη, βάλε Ομπάμα, βάλε ό,τι θέλεις. Για το προηγούμενο κυρίως, για το barometer. Το προηγούμενο είναι προϊόντα και σου βγάζει εδώ πέρα κατηγορίες, δεν φαίνεται το όνομα. Car insurance, cinema tickets, clothing and footwear, flights, έχει μερικές συγκεκριμένες κατηγορίες τις πιο μεγάλες. Δεν τις έχει όλες. Και η καινούργια έρευνα έχει φτωχύνει με λίγο Consumer Barometer. Ένα άλλο πολύ ωραίο εργαλείο, ας πούμε, για να δεις και ακριβώς το ενδιαφέρον, το πόσο πολύ ενδιαφέρονται για αυτό που εσύ πουλάς στην Ελλάδα, online πληθυσμός, είναι το Facebook. Στο Facebook έχει από πίσω μια πλατφόρμα διαφήμισης. Ένα από τα πράγματα που κάνουμε εκεί πέρα μέσα είναι να κάνουμε στοχεύσεις. Επομένως, στοχεύσεις μπορούμε να κάνουμε, να πούμε ότι θέλω να τρέξει μια διαφήμιση στα Χανιά. Θέλω να τρέξει μια διαφήμιση στα Χανιά στα άτομα από 19 μέχρι 23. Θέλω να τρέξει μια διαφήμιση στα Χανιά 19-23 που ενδιαφέρονται για πατίνια. Είναι λέξεις. Και αυτό εδώ πέρα, όταν τα βάζεις όλα αυτά, αυτό εδώ πέρα σου λέει πόσοι μέσα στο Facebook πληρούν τα κριτήρια που έχεις βάλει. Επομένως, κάνοντας εσύ τέτοια σενάρια, μπορείς να καταλάβεις, ας πούμε, αυτό εδώ πέρα έχω βάλει Ελλάδα 18-24 που ενδιαφέρονται για το water polo και μιλάνε ελληνικά. Στο Facebook 130.000 τέτοιοι άνθρωποι. Άρα, αν θέλω εγώ να πουλήσω γυαλιά, με δεδομένο ότι στο Facebook στην Ελλάδα είναι ένα 80% των online. Αν θέλω να πουλήσω γυαλιά για πισίνα, έχω 130.000 ένα μέγεθος αγοράς. Στο Facebook, αλλά κάπου εκεί πέρα. Μπορεί να κάνει την ερώτηση αυτή οποιοδήποτε σε κάποια. Για το συγκεκριμένο, απλά πρέπει να φτιάξεις στο Facebook ένα λογαριασμό που να τρέχει διαφημίσεις το οποίο είναι δωρεάν. Και έχει μια διαδικασία, δηλαδή απλά το φτιάχνεις. Και δεν χρειάζεται να βάλεις λεφτά για να στο δείξει. Ακόμα δεν είναι. Ακόμα. Και στο εισαγωγικά πριν για την Google ότι είναι δωρεάν το πρόγραμμα που μας δίνει. Αυτά που είναι δωρεάν. Η Google διαφήμιση είναι η πιο ακριβή. Δεν είναι κάποιος άλλος. Για να σε δείχνει τους πρόσωπους να ζητήσει. Ποιο το φροντίζει. Λοιπόν, επομένως από όλα αυτά τα πράγματα μαζεύεις δεδομένα από παντού και καταλαβαίνεις πόσο μεγάλη είναι η πίτα.
Okay. Ψάχνεις στο Google και βλέπεις αυτή την πίτα για αυτά keywords πώς είναι ανταγωνιστές σου που δραστηριοποιείται. Επομένως, καταλαβαίνεις λίγο πόσο μεγάλη είναι η αγορά σου. Ξέρεις επομένως πόσο μεγάλη είναι η αγορά σου. Επομένως, κάνεις κάποιες προβλέψεις για το αν θα πούλαγα στο 10% ή στο 5% τι θα έβγαζα, πόσο είναι το καλάθι μου, πόσο κάνουν τα προϊόντα μου, που είναι και λέω η εμπορική εμπειρία εκεί πέρα πάρα πολύ. Και μετά έρχεσαι και βάζεις τα κόστη. Τα κόστη είναι πολλά και διαφορετικά δηλαδή. Δηλαδή είναι από την αρχική επένδυση που ίσως είναι και μικρότερη. Μετά έχεις κάποια πάγια εξ προσωπικού, κόστος συμβούλων, υποδομές, φωτογράφηση προϊόντων, λογιστική υποστήριξη, νομική υποστήριξη. Το κόστος των πολυθέντων σου, το κόστος να τα συσκευάζεις, το κόστος να τα στέλνεις, να τα επιστρέφουν. Όλα αυτά τα πράγματα είναι κόστη. Επομένως, στο τέλος, φτιάχνεις μια πολύ ωραία εξελάκι και τα βάζεις πόσα βάζω, πόσα περιμένω να πάρω και αν τελικά συμφέρει. Δηλαδή, μένω, βγαίνω. Δηλαδή, είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Και πολλά τα e-shop, δηλαδή είναι πολλά τα e-shop τα οποία δεν κάνανε ποτέ αυτή την ερώτηση και πήγανε απευθείας να το φτιάξουν, είχαν κάποια λεφτά στην άκρη, ήταν στον πανικό τους με την κρίση, βάλανε λεφτά, τους τελειώσαν τα λεφτά. Ένα παράδειγμα κλασικού e-shop, όνομα και πράγμα, προ-κρίσης, το οποίο μπήκε στο πτυχευτικό, είναι το κλασικό e-shop. Ναι, το οποίο πολλές φορές βάζει και προϊόντα κάτω του, κράχτες δηλαδή, κάτω του κόσμου κλπ. Το κάνεις, και αυτοί που το αποτέλεσαν την ομάδα άσε την μπάλα, κυκλοφορούσαν με το ίδιο. Οπότε ανοιχτήκαν το λόγο. Και στους όρους ακόμα δεν επιστρέφουν τα χρήματα, το ξαναλέω εγώ προσωπικά, για προϊόν το οποίο δεν ανοίχτηκε, δηλαδή μέσα σε πλήστα, είπα τσακωθώ. Και να γνωρίσω μέχρι και τηλεφωνικά, αν ήταν αυτός, τον οικονομικό διευθυντή, παραδείγματος χάρη, ποιος μου στείλει, για να πάρω πίσω, παραδείγματος χάρη 25. Λέω ένα ποσό ευρώ, έτσι. Αυτό είναι γελίο και τρακάρει με το νόμο που πριν είπατε, έτσι, με την Ευρωπαϊκή. Ποιο το e-shop που έχει 15 βραβεία πάνω στη σελίδα του και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Και το κάναμε εμείς το κάναμε το νούμερο 1 στην Ελλάδα, γιατί μπήκε Παρθένο σε εισαγωγικά τότε. Από τις πρώτες ήταν, και ποιον, μπράβο του πλαισίου. Οκ, θέλουμε να φτιάξουμε στο πλαίσιο, την πήραμε την απόφαση και θέλουμε να πάμε στο e-commerce. Η ερώτηση που συνήθως ξεκινάμε, δηλαδή πρέπει να ξεκινήσουμε, είναι ο Βαγγέλη, τι κάνουμε, δηλαδή από πού το πιάνουμε και από πού το αφήνουμε. Μόνος εδώ είναι μια προσπάθεια πάρα πολύ χαμηλή, πολύ ψηλό επίπεδο, για το ποια είναι τα διαφορετικά πράγματα που περιλαμβάνουν το αναπτύσσω, τι σημαίνει αναπτύσσω ένα e-shop. Θα τα δούμε ένα-ένα. Απλά ξεκινάμε από τη δημιουργία εταιρικής ταυτότητας. Τέλος, αυτό που θέλουμε να κρατήσετε εδώ πέρα είναι συγκέντρωση πληροφοριών. Συγκέντρωση πληροφοριών είναι να μαζέψουν πληροφορίες για τα προϊόντα, φωτογραφίες, όρους χρήσης, αυτά που λέγαμε πριν, να αποκτήσω κείμενα για το να περιγράφω το e-shop καλύτερα. Αυτά ξεκινάνε από την πρώτη μέρα. Πρέπει να είναι έτοιμο όταν είναι όλα τεχνικά έτοιμα και δεν σταματάνε ποτέ. Μετά αυτά συνεχίζουν, έτσι, δηλαδή πηγαίνουν. Δηλαδή είμαστε έτοιμοι εδώ πέρα να ανέβουμε, αλλά μετά πηγαίνουμε, συνεχίζουμε. Το πρώτο βήμα είναι αυτό που λέγαμε πριν, δημιουργία εταιρικής ταυτότητας. Εδώ πέρα, δηλαδή αυτές είναι οι πιο χαρακτηριστικές. Δηλαδή τα παραδείγματα εταιρικής ταυτότητας που έχουμε είναι αυτά. Αυτό σημαίνει καφέ, αυτό σημαίνει τρέχω, αυτό σημαίνει τρώω μπέργκερ και αυτό σημαίνει έχω ένα λάπτοπ που είναι άσπρο, μάλλον εκεί πέρα μια πολύ μεγάλη οθόνη. Είναι ξεκάθαρα, δηλαδή κάτι τέτοια πράγματα, το brand είναι αυτά που σκέφτεται κάποιος όταν δεν είσαι εκεί. Το πλαίσιο είναι αυτό που σας έλεγα πριν, είναι τεχνολογία. Αντίστοιχα πράγματα πρέπει να σχεδιάσουμε, να χτίσουμε για το e-shop μας. Γιατί θα δώσουμε λεφτά να το προωθήσουμε και μετά αυτό που θα προωθήσουμε θα πρέπει να μείνει στον καταναλωτή χωρίς να συνεχίσουμε να το πληρώνουμε, να το θυμάται. Επομένως, τι σημαίνει, φτιάχνουμε εταιρική κουλτούρα, βλέπουμε ποια είναι η αγορά μας, σε ποιους μιλάμε, βλέπουμε το ανταγωνιστικό περιβάλλον ποιο είναι, βλέπουμε τα trends και το τεστ και καταλήγουμε σε σήμα, μότο, συσκευασία, χρώματα ήχους και ένα σωρό άλλα. Αυτά είναι τα βασικά, αυτά είναι τα απαραίτητα. Τα οποία θα ξεκινάμε, τα έχουμε σαν. Δηλαδή το βάζουμε, το τυπώνουμε στον τοίχο, στο γραφείο μας, ότι είναι τώρα την μέρα που ξεκινάμε, ότι αυτά είμαστε. Είναι αυτό που είμαστε. Το δεύτερο βήμα είναι να σχεδιάσουμε το e-shop. Θα το ζωγραφίσουμε. Όπως όταν φτιάχνουμε ένα αμάξι, δεν ξεκινάμε κατευθείαν, δηλαδή δεν πάει κατευθείαν να διδώσουμε κουλόνια, αλλά το φτιάχνουμε πρώτα στο χαρτί, το σχεδιάζουν έτσι ακριβώς πώς θα δουλεύει, πώς θα δουλεύει. Έτσι ακριβώς και με τα e-shop. Το πρώτο βήμα παίρνουμε ένα αρχικό brief, τι θέλουμε να κάνει, τι θα δίνουμε στους καταναλωτές μας μέσα από εκεί. Ξεκινάμε να αναπτύσσουμε προτάσεις, τις διορθώνουμε, τις αναπτύσσουμε, μέχρι να φτάσουμε σε ένα αποτέλεσμα. Και μετά έχουμε με ένα κεντρικό design, ας πούμε, συνολικότερο το e-shop, ζωγραφισμένο όλο το e-shop στο χαρτί, όλες τις οθόνες του. Και αρχίζουμε εκεί πέρα μετά και πειράζουμε τα τελευταία πραγματάκια. Για να το οριστικοποιήσουμε πρώτα στο χαρτί πριν γράψουμε καθόλου κώδικα. Δηλαδή, έχουμε μόνο ένα χαρτί που το βλέπουμε το e-shop από πρώτα και με τι ώρα που είναι. Βασικά πράγματα που πρέπει να θυμόμαστε σε όλη αυτή τη διαδικασία, κάποια έτσι σημαντικά. Το πρώτο
είναι ότι το e-shop δεν το σχεδιάζουμε για να δώσουμε τα προϊόντα μας προς τα έξω. Το e-shop το σχεδιάζουμε και το φτιάχνουμε για να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο να ψωνίσει αυτό που θέλει. Επομένως, αυτό που σκεφτόμαστε, που έχουμε στο μυαλό μας όταν σχεδιάζουμε ένα e-shop, είναι ότι πρέπει να βοηθάμε αυτόν εκεί. Να το σχεδιάζουμε με γνώμονα αυτόν που κάθεται στην καρέκλα. Το άλλο είναι ότι πρέπει να αποφεύγουμε, δηλαδή κάτι κόκκινα e-shop, κάτι πράγματα που κάνουν πλικ τέτοια. Αυτά είναι όταν κάθεστε μπροστά στην οθόνη και σας ενοχλεί να το βλέπετε. Το κόκκινο αποφεύγεται γιατί είναι και alert χρώμα. Είναι κίνδυνος, φύγε. Να φτιάξεις ένα e-shop για να του λες κίνδυνος, φύγε. Επίσης, κάτι άλλο που έχουμε δει τακτικά. Πολλοί φτιάχνουν e-shop και το κάνουν, δεν βλέπεις προϊόντα στην πρώτη σελίδα τους. Βλέπεις κάτι όλες τις φωτογραφίες, βλέπεις κείμενο, βλέπεις διάφορα, βλέπεις μερολόγιο, βλέπεις τι έκανε χθες το βράδυ, ας πούμε, βλέπεις φωτογραφίες που φέρνουν, αλλά προϊόντα δεν βλέπεις. Έρχεται ένας άνθρωπος εκεί πέρα που ψάχνει για παπούτσια, βλέπει πάρα πολλές φωτογραφίες, αλλά δεν καταλαβαίνει ότι μπορεί να αγοράσει κάτι. Επομένως, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το προϊόν πρέπει να υπάρχει και να είναι ξεκάθαρο στο χρήστη αυτό το πράγμα πάντα εδώ για να το αγοράσεις. Είναι ό,τι και να κάνουμε, όσο αντιστοιχικό ή άκοψο είναι, πρέπει να του λέμε ότι αγόρασέ το. Κάτι το οποίο το έχουν ξεχάσει πάρα πολλά e-shop και τώρα έχει αρχίσει και φαίνεται πάρα πολύ είναι το mobile. Το e-shop πρέπει να είναι φτιαγμένο με ένα ηλεκτρικό κατάστημα για να προσαρμόζεται σε κινητά και να μπορεί από το κινητό πλέον να ψωνίσει, όχι μόνο να δει πράγματα. Το κόστος μεταφορικών και άλλες χρεώσεις πρέπει να τα λες από την αρχή, να τα επενδύσεις συνέχεια, γιατί είναι οι παράγοντες αυτοί οι οποίοι φτιάχνουν την εμπιστοσύνη του καταναλωτή απέναντι σε ξένους. Και ότι πάντα, αυτό που λέγαμε και πριν, η χρηστικότητα πάντα είναι πιο σημαντική από την ομορφιά. Μπορεί να φτιάξουμε ένα άσχημο e-shop, μπορεί να είναι λίγο άσχημο, αλλά αν διευκολύνει πάρα πολύ το χρήστη να βρίσκει αυτά τα πράγματα που θέλει, τότε θα κερδίσουμε. Το κόστος μεταφορικών που είπατε να κόψω αυτό, στην νομοθεσία αυτή την καινούργια αναφέρεται μέσα την ευρωπαϊκή. Δεν σε δεσμεύει κάποιο, στα μεταφορικά δεν σε δεσμεύει καθόλου. Μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Μπορεί να τα δίνει δωρεάν, μπορεί να τα δίνει και πολύ ακριβά, απλά τα δώσει ακριβά. Νομίζω υπάρχει νομοθεσία ότι πρέπει να αναφέρεται κάτω, δηλαδή από την τιμή, ότι στην τιμή συμπεριλαμβάνεται το ΦΠΑ, δεν συμπεριλαμβάνεται το κόστος μεταφορικών. Μπορεί να υπάρχει νομοθεσία που το αναφέρεται έτσι. Καταρχήν, όσον αφορά τις νομικές ερωτήσεις, να σας πω δεν είμαι δικηγόρος. Δηλαδή, αυτά που ξέρω από την εμπειρία μου. Αυτό που λέει η νομοθεσία είναι ότι ο χρήστης πρέπει να του λες ακριβώς τι πληρώνει και το πληρώνει. Ναι, ακριβώς. Όταν πρέπει τα μεταφορικά πρέπει να αναφέρονται. Είναι απόρρια του νόμου, δεν είναι like. Και να μην υπάρχουν pre-checked κουτάκια. Δηλαδή, πολλά e-shop τα οποία αγοράζω κάτι 100 ευρώ και το βλέπω 100%. Όταν πάω να βάλω τελικά να το πληρώσω, έχουν κλικάρει από μόνοι τους συν μεταφορικά 5 ευρώ, συν αυτό, συν το άλλο. Και φτάνω τελικά να πάει στα 110, ας πούμε. Και μετά λέω πώς πήγε 110. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, η όλη παρουσίαση γίνεται για e-shop που πουλάνε, ελληνικά e-shop, που πουλάνε στην Ελλάδα. Έχω κάποιες απορίες όσον αφορά κάποια e-shop που θέλουν να πουλήσουν στο εξωτερικό. Μπορεί να ρωτήσω ή είναι άσχετο? Έχω οι 3 διαφάνειες στο τέλος. Είναι μια μικρή παρένθεση για το εξωτερικό. Θέλω να ρωτήσω για το νομικό πλαίσιο βασικά και για το logistics. Τι γίνεται εκεί και πώς υπολογίζεται η τιμή. Δεν έχω απαντήσει. Γιατί είναι ρευστή απάντηση. Δηλαδή δεν υπάρχει απάντηση. Δεν είναι τα logistics είναι συμφωνία. Όταν πουλάς Ευρώπη, ισχύει η ίδια νομοθεσία. Επειδή ξέρω ότι είναι πολύ κομμουνική ασφαλή. Γι' αυτό. Να το δούμε μετά, ίσως. Από τη στιγμή που θα σχεδιαστεί, πάμε στη τεχνική υλοποίηση. Η υλοποίηση είναι 2 πράγματα. Είναι μια πλατφόρμα πάνω στην οποία το αναπτύσσω. Εδώ πέρα υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές, δωρεάν, μη δωρεάν, ακριβές, μη ακριβές, όλα. Και το που θα το φιλοξενώ το site, σε ποιο server θα ανέβει. Και εδώ πέρα υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Δεν θα ανασταθώ εδώ πέρα, απλά αυτά είναι technicalities που καλό είναι να αφήνετε τους τεχνικούς σας να ασχοληθούν με αυτά. Δηλαδή το δικό σας business, ο δικός σας όσο πρέπει να δαπανάτε στα εμπορικά. Εκεί πέρα είναι το value. Για τα υπόλοιπα έχετε ένα τεχνικό άνθρωπο τον οποίο θεωρητικά εμπιστεύεστε. Ένα άλλο πολύ σημαντικό είναι οι συνεργασίες. Με βασικότερη και μεγάλο πόνο των ελληνικών e-shop είναι το courier. Το courier είναι ο τελευταίος άνθρωπος, μάλλον είναι ο πρώτος και ο τελευταίος άνθρωπος, η πρώτη και τελευταία επαφή του καταναλωτή με το e-shop σας. Δηλαδή αυτό που παίρνει, η εμπειρία μου παίρνει ακόμα και τον άνθρωπο που του πηγαίνει στο σπίτι ή οπουδήποτε το προϊόν, είναι σημαντική, είναι η τελευταία εικόνα του, είναι αυτό που του μένει στο μυαλό. Επομένως πρέπει να το προσέξει λίγο σημαντικά αυτό και να το ελέγχει τακτικά. Πρέπει να το ελέγχει. Οι συνεργασίες είναι πολλές.
Πολλοί χρησιμοποιούν πάνω από έναν, πολλοί δίνουν την επιλογή σε πάνω από έναν, αλλά είμαστε μια cost sensitive αγορά, επομένως όλοι συνήθως πάνε στο πιο φθηνότερο, στην καλύτερη εμπορική συμφωνία. Οκ, το φτιάξαμε το e-shop και είμαστε έτοιμοι και βγαίνουμε. Η μεγάλη ερώτηση. Το πώς θα φέρουμε κόσμο εν τέλει. Δηλαδή το φτιάξαμε πάνω στο βουνό μόνο το έτσι ωραίο ρε παιδί μου, για να δούμε πώς θα φέρουμε κόσμο στο μαγαζί. Εκεί πέρα αρχίζουν και δυσκολεύουν τα πράγματα. Στο ίντερνετ, το ίντερνετ εγώ το σκέφτομαι κάπως έτσι. Δηλαδή ο καταναλωτής όταν μπαίνει στο ίντερνετ τι είναι, διαφημίσεις, φωτάκια, site, πράγματα, παντού γίνεται ένας χαμός. Και αντίστοιχα και ο επιχειρηματίας όταν θέλει να αρχίσει και λέει okay, Βαγγέλη, πώς θα το προωθήσουμε μέσα σε αυτό το χαμό, πώς θα με μάθει, πώς θα με ξεχωρίσει ότι είμαι αυτός εδώ πέρα στην άκρη. Και του λένε οι συνάδελφοί μου, οι digital marketers, αυτοί και οι social media experts, του λένε υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχει το Facebook, το Pinterest, το AdWords, το τέτοιο, τα conversions, τα YouTube και αυτά εκεί πέρα, ξέρω εγώ και αυτό. Γιατί το να κάνουμε, ο άνθρωπος δεν καταλαβαίνει καθόλου. Επομένως, τι λέμε, οκ, το καθισκάζουμε. Πάμε να πούμε λίγο πιο πίσω, στα βασικά του marketing. Πάμε να θέλουμε να κάνουμε marketing τώρα, θέλει να μας μάθει ο κόσμος. Επομένως, τι είναι marketing, είναι προϊόν, ποιο είναι το προϊόν μας, πού το προωθούμε, πώς το προωθούμε και σε ποια τιμή. Είναι βασικά πράγματα. Πρέπει να συζητήσουμε το πρώτο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε όταν προωθούμε κάτι, έχουμε μια εταιρική ταυτότητα. Έτσι. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να δούμε αυτό το πράγμα που πουλάω τι είναι. Δηλαδή, αν πουλάω αθλητικά παπούτσια και πάω σε ένα και σου λέω Γεια σου, Μανώλη, σου εδώ πουλάω αθλητικά παπούτσια. Είμαι ένας ουδέτερος που πουλάω αθλητικά παπούτσια. Αν του πω ότι πουλάω αθλητικά παπούτσια για δρομής που τρέχουν στο μαραθώνιο, είμαι κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο γι' αυτό. Έχω μια πολύ συγκεκριμένη αγορά. Αν του πω ότι πουλάω ρούχα για κυρίες από 50 έως 60, πάλι με κάτι συγκεκριμένο. Το πουλάω ρούχο γενικά είναι κάτι αδιάφορο γι' αυτό. Επομένως, πρέπει να ξέρω ποιο είναι το προϊόν μου, πρέπει να ξέρω ποιοι είναι οι ανταγωνιστές μου, πρέπει να δώσω λόγους σε αυτό, να σκεφτώ λόγους για να επικοινωνήσω λόγους, γιατί εμένα και όχι κάποιον άλλο. Επομένως, πριν αρχίσω να δαπανώ όλα αυτά στη διαφήμιση, και να ξοδεύω, πρέπει να αρχίσω να σκέφτομαι τι θα λέω σε αυτούς τους ανθρώπους. Το σκέφτηκα, τα έβαλα κάτω, μπουλετάκια, είμαι αυτό, και μετά αρχίζω να φτιάχνω το επόμενο να φτιάχνω περιεχόμενο γύρω από αυτά. Το περιεχόμενο τι μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι μια Facebook σελίδα, μια σελίδα στο Facebook, μια παρουσία στο Facebook. Μπορεί να είναι ένα site το οποίο να γράφω αυτά που μου κατεβαίνουν στο μυαλό, ένα blog. Να γράφω απλά αυτά που σχετίζονται με το προϊόν μου και με μένα. Μπορεί να είναι να φτιάξω βίντεο. Γενικότερα φτιάχνω, εφόσον πουλάω κάτι συγκεκριμένο, ξέρω τι πουλάω, ξέρω το κοινό μου, ξέρω το ενδιαφέρει, ας κάτσω να γράψω λίγο, να φτιάξω λίγο πράγματα τα οποία ξέρω θα τον ενδιαφέρουν και θα του τραβήξουν το μάτι. Γιατί το ξέρω τον πελάτη μου. Είναι αυτό που ο offline έμπορος ξέρει ακριβώς τι θέλει να ακούσει ο πελάτης του, αυτό θέλουμε να κάνουμε και στο online. Απλά πρέπει να το φτιάξει σαν περιεχόμενο αυτό πρώτο. Και μετά το φτιάξα και αυτό, μετά πρέπει να κάτσω να σκεφτώ. Με αυτό έχω ορίσει το product, ξέρω ποιο είναι το προϊόν μου και έχω φτιάξει και ακριβώς όλες τις παρουσίες τις οποίες θέλω να δει ο καταναλωτής μου. Πρέπει να κάτσω να δω ποιον θα φέρω μέσα. Μόλις πρέπει να κάτσω να σκεφτώ ποιος είναι ο καταναλωτής μου. Από πού είναι ο καταναλωτής μου, είναι από την Κρήτη, είναι από την Ελλάδα, είναι από το εξωτερικό, όπως είπατε κι εσείς. Είναι business πελάτης, είναι consumer πελάτης, πού δουλεύει, τι διαβάζει, τι ενδιαφέρεται, ποια είναι τα ενδιαφέροντά του. Μιλάει αγγλικά, μιλάει ελληνικά, χρησιμοποιεί social media, ποια site. Γενικότερα, είναι το να ξέρεις τον πελάτη σου που συχνάζει, είναι ένα από τα βασικότερα προβλήματα που μπορεί να μην είναι από μόνο την επιτυχία, αλλά θα σου χαμηλώσει πάρα πολύ τα κόστη όταν πας να το προωθήσεις. Είναι διαφορετικό να το προωθήσεις σε όλους και διαφορετικό να επιλέξεις 10 στο κειμένο και να το προωθήσεις σε όλους. Στο επόμενος, μετρημένα κουμπιά και στο digital marketing. Ξέρουμε ποιοι είμαστε, ξέρουμε σε ποιους θέλουμε να πάμε να μιλήσουμε και ξέρουμε και τι θα πούμε. Ξέρουμε ποιους προωθούμε, επομένως ξεκινάμε και προωθούμε. Τώρα εκεί, τα μέσα μπορεί να είναι αποπεριόριστο πολύ συγκεκριμένα. Εδώ πέρα κάνουμε μια αποτύπωση των πιο σημαντικών και των πιο αποτελεσματικών. Είναι το Google, είναι οτιδήποτε αφορά το Google. Που είναι το πρώτο πράγμα το οποίο κάνει. Δηλαδή, όταν ξεκινάει μια Google καμπάνια ένας πελάτης, είναι τα γενεά του. Ποιοι δεν ξέρουν τι είναι το Google γενικότερα, το Google AdWords. Ξέρετε το το Google σου δίνει διάφορα μέσα. Σου δίνει μέσα να διαφημίζεις όταν κάποιος ψάχνει κάτι, σου δίνει μέσα να διαφημίζεις όταν κάποιος απλά πλοηγείται σε διάφορα site, σου δίνει μέσα να διαφημίζεις όταν κάποιος βλέπει βίντεο στο YouTube, σου δίνει ένα σωρό μέσα να επικοινωνείς αυτά τα οποία εσύ έχεις ετοιμάσει.
και πληρώνετε γι' αυτό. Το Facebook αντίστοιχα. Το Facebook αντίστοιχα είναι ένα μέσο στο οποίο μπορεί να ξαναγνωρίσει. Είναι ένα μέσο προώθησης, μάλλον το οποίο σου επιτρέπει να φτάσει σε χρήστες απλά όταν αυτοί χαζεύουν στο ίντερνετ, χαζεύουν μέσα στο Facebook. Μπορεί να τους στοχεύσει στο Facebook, σε διαφορά με το Google έχει αρκετά καλύτερη, ακριβέστερη στόχευση. Μπορεί να στοχεύσει πάρα πολύ καλά γεωγραφικά, ενδιαφέροντα, ηλικίες, όλα αυτά τα πράγματα. Έχει μικρότερη απόδοση στην πώληση αυτή καθεαυτή, γιατί πολύ απλά στο Google, όταν ψάχνει κάποιος φανέλες ποδοσφαίρου, θέλει να αγοράσει φανέλες ποδοσφαίρου. Όταν κάποιος βλέπει στο Facebook φανέλες ποδοσφαίρου, βλέπει στο Facebook φανέλες ποδοσφαίρου. Το αν θα αγοράσει ή όχι είναι μικρό. Ένα άλλο μέσο είναι το να αξιοποιήσεις όλες αυτές τις κοινότητες που υπάρχουν για να προωθήσεις τα πράγματα, τα προϊόντα σου. Παραδείγματος χάρη, ένα προϊόν, ένα εξειδικευμένο προϊόν, ένα προϊόν για μηχανικούς, ένα λογισμικό για μηχανικούς, για πολιτικούς μηχανικούς. Αν το τρέξεις τώρα στο AdWords, αν το τρέξεις στο Facebook δεν έχει νόημα, γιατί οι άνθρωποι μπορεί να μην διαλέγουν το λογισμικό του στο Facebook. Αλλά αν πας σε μια κοινότητα μηχανικών που γράφουν και τους πεις εκεί πέρα ότι παιδιά έχω δει αυτό το τέτοιο και είναι ωραίο και κάνει αυτά και κάνει. Απαγορεύεται τη διαφήμιση. Δεν απαγορεύεται. Μπορείς να πεις τη γνώμη σου, δεν είναι διαφήμιση. Αλλά εκεί πέρα πρέπει να λίγο προσοχή γιατί πρέπει να συμμετέχεις. Σου αρέσει, με το δεδομένο σου αρέσει αυτό που κάνεις. Κατεφόρου δεν νομίζω ότι θα το επιτρέπετε. Πάντως γίνεται. Μπορείς να φτιάχνεις blog, μπορείς να φτιάξεις μια κοινότητα, μπορείς να αξιοποιήσεις άλλα μέσα τα οποία δεν σου δίνουν διαφήμιση, αλλά μέσα από το περιεχόμενο που φτιάχνεις να γίνεις γνωστός, να σε εμπιστευτούν, να σε αγαπήσουν και να κάνουν τα προϊόντα σου. Και ένα άλλο πολύ δυνατό κανάλι πώλησης που περισσότερο, τουλάχιστον εγώ όταν ξεκινήσω να ασχολούμαι με το πράγμα δεν το πιστεύω, είναι το email marketing. Το να στέλνεις mail καμπάνιες σε πελάτες σου με σωστό τρόπο. Είναι πάρα πολύ αποδοτικό. Συνήθως οι καμπάνιες που στέλνουν, δηλαδή να στείλεις ένα mail και να πεις αγόρασε αυτό, έχω μια προσφορά τάδε, συνήθως είναι 2 φορές πιο αποδοτικό από τη μέση απόδοση του site. Είναι ένα πάρα πολύ αποδοτικό κανάλι που φέρνει πάρα πολλούς πελάτες. Απλά αυτό εδώ το κομμάτι θέλει πάρα πολύ προσοχή στο πώς θα το κάνεις να μην είναι παράνομο. Δεν αγοράζουμε λίστες που δεν ξέρουμε. Δεν στέλνουμε mail όπου να είναι, μάλλον πρέπει να έχει δεχτεί κάποιος να παίρνει mail από εμάς για να μπορούμε να του στείλουμε. Δεν το παρακάνουμε για να μην τους ενοχλούμε. Δεν το κάνουμε πάρα πολύ λίγο για να μην μας ξεχνάνε. Επομένως, εδώ πέρα θέλει μέτρο και θέλει μια γενικότερη στρατηγική. Η συχνότητα σωστή ποια είναι, αποστολής. Όχι το μήνα. Σε τι προϊόν καταρχήν. Αν μιλάμε σε τι προϊόν. Σε επαγγελματικό εξοπλισμό, αυτό που θα έλεγα εγώ θα ήταν 1 με 2 φορές το μήνα καθαρά προϊόντικό newsletter και άλλες 2 ή 3 φορές το μήνα ένα newsletter με νέα που τον αφορούν. Είναι κάπου στη μέση αλήθεια. Δηλαδή, γενικότερα το mail marketing είναι μια συνολικότερη στρατηγική, δεν είναι μόνο αυτές οι καμπάνιες. Ας πούμε, αν μπείτε στο spartu.gr, μπείτε μέσα, βάλτε ένα προϊόν στο καλάθι. Βάλτε ένα προϊόν στο καλάθι και μετά φύγετε. Μετά από 5 λεπτά θα σας έρθει ένα mail που θα σας λέει ότι αφήσατε ένα καλάθι. Πάρτε ένα κουπόνι 10% για την αγορά σας, για να το τελειώσετε. Και σου βάζει και το προϊόν που έχεις αφήσει. Έτσι. Αυτό είναι mail marketing. Το να βάλεις, ας πούμε, ξενοδοχείο. Κλείνω σήμερα, μάλλον είναι καλοκαίρι, κλείνω τον Αύγουστο, έχουμε στο ξενοδοχείο. Είχα κλείσει τον Μάρτιο. Άρα, εγώ είμαι ένας άνθρωπος που κλείνω τον Μάρτιο και έρχομαι τον Αύγουστο. Τον επόμενο Μάρτιο μου έρχεται ένα mail, μου έρχονται 2-3 mail τον Μάρτιο που μου λένε ότι Βαγγέλη για τις επόμενες 20 μέρες έχεις 50% εκτός άμα κλείσεις. Κάνει στρατηγικές τελικές. Καλά σχεδιασμένο site. Είναι μια στρατηγική, το mail marketing είναι στρατηγική. Ας πούμε, site το οποίο πουλάει ρούχα έχουμε, εδώ είναι κάποιος που πέτρε στο ρεύμα. Πείτε μου ένα industry, δώστε μου ένα challenge να σχεδιάσουμε. Πείτε ένα προϊόν, μια υπηρεσία. Τι εμπορεύεστε? Κοσμήματα. Κοσμήματα ρολόγια, το κλασικό. Ρολόγια. Υπάρχουν αντρικά και γυναικεία. Ρολόγια, αντρικά και γυναικεία. Μόνο το site στην Ελλάδα, ρολόγια.gr. Δεν ξέρω τι κάνει, το βάλω πίσω. Ωραία, ρολόγια.gr. Κάνω τώρα μια αγορά. Αντρικό ρολόι, μάλλον γυναικείο ρολόι. Ναι. Γυναικείο ρολόι και όταν γράφουμε στο site γράφω ότι είμαι άντρας. Άρα είμαι κάποιος που παίρνει δώρο για την κοπέλα, την γυναίκα, το οτιδήποτε. Αν έχω διαχωρίσει και τα προϊόντα μου ότι αυτό είναι για τις μεγάλες ηλικίες, αυτό είναι για το μικρό, καταλαβαίνω και λίγο ποιος είναι ο χρήστης.
Επομένως, μετά βάζω σε ένα κουβά, σε ένα segment τους χρήστες οι οποίοι είναι άντρες, αγοράζουν δώρα και μάλλον η σύντροφός τους είναι χι ηλικίας. Επομένως, μετά από 3 εβδομάδες του Αγίου Βαλεντίνου, στέλνω ένα mail ότι πάρτε σε ένα δώρο. Σαν πάλι. Αυτό, δηλαδή, το segmentation των χρηστών είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα να βελτιώσεις το mail marketing. Και πάει, δηλαδή, μεταφράζει λίγο. Είναι σωστό να στέλνεις τιμές στα newsletter. Είναι πολύ αποδοτικό υπέροχο. Ναι. Το μείον 50% δουλεύει πάρα πολύ. Το μείον της 100 γενικότερα δουλεύει. Όπως δουλεύουν πάρα πολύ και εκείνα τα αστεράκια, αν έχετε δει κάποια newsletter που έχουν μέσα κάτι αστεράκια, αεροπλανάκια, κάτι σήματα στο subject, ήλιους κτλ. Αυτά για κάποιο λόγο δουλεύουν, βελτιώνουν την απόδοση. Δεν κάνουν επιθετικά καλύτερη απόδοση, αλλά την βελτιώνουν. Η Edzena, ας πούμε, στέλνει newsletter και έχει ένα αεροπλάνο μπροστά. Τα εργαλεία είναι. Είναι καλύτερα έκπτωση, συγγνώμη πάλι, ή απόλυτη τιμή. Και τα δύο θα τα βάζω. Εξαρτάται που είναι απόλυτη τιμή. Αν η απόλυτη τιμή είναι κάτι που θα το χτυπήσει, θα χτυπήσει πάρα πολύ. Αλλά όπως έχω το δει, δηλαδή το ίντερνετ είναι πάρα πολύ δημοκρατικό μέσο. Δηλαδή δεν θα το λιτρώσω. Αν δει και δει ότι το μείον 50% σημαίνει 300 ευρώ ένα παπούτσι, με κοροϊδεύει. Αυτό. Λοιπόν, όλα αυτά τα μέσα είναι εργαλεία που έχουμε. Έτσι. Δεν είναι, δηλαδή από μόνα τους δεν κάνουν τίποτα. Και αυτά πρέπει να μπουν σε μια στρατηγική, σε μια λογική, σαν αυτή που βλέπαμε και πριν από λίγο. Η στρατηγική αυτή δεν σταματάει κιόλας. Δηλαδή ξεκινάει από τι θέλω να πετύχω, θέλω να πουλήσω, μάλλον θέλω να ξεστοκάρω τα συγκεκριμένα προϊόντα. Πρέπει να φτιάξω πράγματα τα οποία θα μου βοηθήσουν να ξεστοκάρω αυτά. Ωραία, βάζω ένα objective ότι θέλω να ξεστοκάρω αυτά. Κάνω ένα πλάνο γύρω από αυτό. Θα τρέξω Facebook διαφήμιση, Google διαφήμιση, θα τρέξω mail marketing, θα κάνω 10 ενέργειες. Τα βάζω εκεί πέρα στη μηχανή και αρχίζουν όλα αυτά τα πράγματα και δουλεύουν, τα αφήνουν να τρέξουν από 3-4 μέρες μέχρι μια εβδομάδα, όσο διαρκεί αυτή η ενέργεια. Μόλις τελειώνω και όσο τρέχουν και μόλις τελειώνω, κάθομαι και πάω, κάνω ένα βήμα πίσω και λέω ότι έβαλα 10. Τον πέτυχα το στόχο μου, δεν τον πέτυχα. Τι δεν πήγε καλά, τι έπρεπε να αλλάξω, πώς το βελτιστοποιώ αυτό το πράγμα. Επομένως μετά, κάνω τις βελτιστοποιήσεις που είναι και ξεκινάω πάλι από την αρχή. Και αυτό το πράγμα συνεχίζει όλο τον χρόνο. Με αυτή την περίοδο τα e-shop είναι σε πολύ μεγάλο ρας γιατί έρχονται από μητσίζων, από τις διάμεσες εκτόσεις. Πρώτη εβδομάδα του Δεκεμβρίου υπάρχει η εβδομάδα ηλεκτρονικού εμπορίου που την υποστηρίζω και βάζουν κάποιες εκτόσεις επιπλέον και μετά μπαίνουμε στα Χριστούγεννα. Γίνεται που τα Χριστούγεννα είναι μέχρι τις 15-20 του μηνός, γιατί μετά βγαίνει ο κόσμος έξω και ψωνίζει την εκδιασκέδες. Αλλά έχουν μια περίοδο στην οποία θα κάνουν ένα πάρα πολύ μεγάλο τζίρο. Επομένως, γύρω από αυτό πρέπει να στήσουν ένα πλάνο για το τι θα πουλήσουν, πώς θα το πουλήσουν και σε ποιον θα το πουλήσουν. Και να κάτσουν να το μετρήσουν για τον χρόνο. Και ένα ακόμα λάθος είναι ότι πολλοί διαλέγουν μόνο ένα, κάνουν μόνο AdWords. Δεν είναι κακό, σίγουρα. Απλά όταν όλα αυτά τα μέσα τα κάνεις από μόνα τους έχουν μια δυναμική α. Αν πάρεις το ένα από αυτά να δώσεις στο άλλο, όταν τα κάνεις μαζί, το ένα μάλλον δίνει στο άλλο. Δίνει μια δυναμική. Επομένως, όταν τα συνδυάσεις, όταν συνδυάσεις 10 πράγματα μαζί, δεν παίρνεις 10, παίρνεις 100. Παίρνεις μια πολύ μεγάλη υπεραξία από το ένα από το άλλο. Το θέλετε να ρωτήσετε. Ναι, λίγο άσχημα. Υπάρχουν στατιστικά σχετικά με τις μηχανές ψαξίματος, δηλαδή ποιες χρησιμοποιούν περισσότερο πιστές. 90. Υπάρχει, μπορώ να σας πω, υπάρχει και site που το παρακολουθεί όλο αυτό. Στην Ελλάδα είμαστε 99. Τι γίνεται εδώ πέρα, είναι πολύ ωραία. Στις μηχανές ψαξιμάτων τώρα στην Ελλάδα υπάρχει και το Bing. Το Microsoft. Ναι, δεν διαφωνώ, δεν έχει κόσμο. Δηλαδή είναι να το χρησιμοποιούν 500 άνθρωποι. Είναι 500 πελάτες. Είναι 500 πελάτες, δηλαδή δεν είναι ένας, είναι 500 πελάτες. Μπορεί να μην είναι 10, μπορεί να μην είναι 7 εκατομμύρια που είναι λένε, αλλά είναι 500 πελάτες. Είναι ένα σημαντικό. Και τι γίνεται, με συγχωρείτε, επειδή αυτό το Google, δεν ξέρω αν ξέρετε πολύ το όσο μεγαλύτερος ανταγωνισμός υπάρχει σε ένα keyword όταν το ψάχνει, τόσο πιο ακριβό είναι. Επομένως, το Bing είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Απλά στο Bing, επειδή δεν διαφημίζονται πολύ, τα πράγματα είναι πολύ πιο φθηνά. Επομένως, έχεις 500 πελάτες που δεν είναι στο Google, γιατί αυτή είναι η μηχανή αναζήτησής τους.
Συν ότι είναι πάρα πολύ φθηνό. Μόνος έχεις φθηνούς 500 πελάτες. Στο 1/5 του κόστους που έχεις στο Google. Ναι, αλλά είναι 500 πελάτες μας ή είναι 500 πελάτες? Όπως όλα στο ίντερνετ, trial and error. Δηλαδή, είναι online test εκεί πέρα. Δηλαδή, το πρόβλημα, το μεγάλο πρόβλημα ότι στην Ελλάδα δεν επιτρέπει ελληνικές διαφημίσεις. Τις ελληνικές διαφημίσεις με το ελληνικό κείμενο στο κόβει. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Γι' αυτό δεν υπάρχει ουσιαστικά αυτό. Δηλαδή δεν. Εγώ το αντίθετα μια χαρά το διαφημίζω. Εντάξει, ναι, όχι. Δηλαδή μπορείς να κάνεις πράγματα, απλά κρατάς μικρό καλάθι και λες ότι είναι. Δηλαδή, όπως έχω μία πίτα, υπάρχει και μια πιτούλα εκεί πέρα, την οποία δεν έχει κανένας. Για τους Έλληνες καταναλωτές, αυτό ίσως είναι για τον κύριο που διαφήμιση πουλάει έξω. Αλλά για το έξω σήμερα το βλέπουμε αυτό. Αν πάμε και σε Ρωσία και από εκεί που μιλάμε για άλλες μηχανές αναζήτησης και για Κίνα που εκεί πέρα μιλάμε και για άλλο. Εκεί ξεφεύγει. Θέλω και γι' αυτό. Το Google βέβαια γενικά στο πεδίο αναζήτησης του είναι πολύ γενικό. Έχει για μια σωστή και δεν χάνει κανείς χρόνο γιατί είναι χρήμα. Δέχεται τελεστές, δηλαδή συμπλήν, αυτάκια κλπ. Δηλαδή, αν να ψάξει κάποιος καλά κάτι, αυτά δέχεται στην πάρα αναζήτηση. Ενώ όλοι βάζουν στο Google μια φράση και σου βγάζει εκατομμύρια. Ναι, ακριβώς αυτό. Η βελτιστοποίηση πάντα από τη μέρα που και δεν το αναφέρει αυτό, πρέπει να το ψάξει. Από τη μέρα που ξεκινάμε να στείλουμε μια καμπάνια Google μέχρι τη μέρα που τη λέμε ότι είναι OK, αρκετά βελτιστοποιημένη, περνάει συνήθως ένα δίμηνο με τρίμηνο. Δηλαδή που τη στείλουμε προσεκτικά εξ αρχής με κάποιους κανόνες. Ενώ οι άλλοι τα Bing είναι, είπαμε πρόσφατα, σχετικά ανισορροπημένοι και είναι της Microsoft. Ναι, αυτό που κρατάμε εδώ πέρα είναι ότι, ας πούμε, εδώ πέρα φτιάχνει σενάρια ότι θα φέρω κόσμο, θα τρέξω Google AdWords, θα φέρω πάρα πολύ κόσμο στο site μου, θα προσπαθήσω αυτούς τους ανθρώπους να μου βάλουν το mail τους σε ένα πεδίο, τόσο ώστε μετά εγώ να μπορώ να τους στείλω μια mail marketing καμπάνια που έχει μεγάλη απόδοση. Είπατε πριν κάτι, μπήκατε κάπου σε ένα site, πάλατε κάτι στο καλάθι και μετά σας ήρθε ένα mailάκι. Αυτό δεν γίνεται έτσι απλά. Για να μπείτε και κάπου να βάλετε κάτι στο καλάθι, για να έρθει το mailάκι πρέπει να κάνετε εγγραφή. Αυτό που λέτε τώρα. Να πάρω το περγαλαμό με εγγραφή. Επίσημα, για να είναι κατοχυρωμένο και δεν γίνεται διαφορετικά. Πολύ καλό παράδειγμα πάλι θα σας λέω. Πολύ καλό παράδειγμα πάλι το Μάισο. Να πείτε, είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί έχει εφαρμοστεί για όλες τις πρακτικές. Με το που μπαίνεις μέσα, δεν έχεις ξαναπεί στην αρχική του, δεν βλέπεις τίποτα, βλέπεις μια καρτελίτσα που σου λέει θέλεις να, βασικά να σας βάλω στο κόντεξ ότι δεν είναι από νομοθετικά, δεν μπορείς να έχεις προεπιλεγμένο το ναι του πελάτη. Πρέπει το προεπιλεγμένο να είναι ότι ο πελάτης δεν συμφωνεί και να συμφωνήσει μόνος του. Μόνος τι έχει κάνει. Βάζει πρώτη σελίδα τέτοιο, καρτέλα και σου λέει θέλεις να μαθαίνεις τις προσφορές που κάνουμε στο Μάισου και να έχεις 50% έκπτωση. Και σου γράφει με γράμματα για να πατήσεις. Όχι, δεν θέλω να μαθαίνω για τις προσφορές που στέλνει το Μάισου. Επομένως δεν του λέει δεν θέλω να σου στέλνουν, δεν θέλω να μου στέλνουν newsletter. Σου λέει ότι αρνούμε να μου στέλνεις τις προσφορές σου. Ναι, και με αυτόν τον τρόπο, χωρίς να γραφτεί ο άλλος, έχει δώσει το mail του και κάνει mail. Τρέχει και μια καμπάνια στο άλλο και μας λέει πώς το έχει δώσει. Δεν το έχει γράψει. Βάζει το mail. Βάλει αυτό το mail και στείλει προσφορές. Πληκτρολογεί μόνος του στο ίντερνετ. Ναι, αλλά δεν γράφει και δεν έκανε ολόκληρο account. Να βάλει όνομα, επώνυμο. Και για τη συλλογή email των πελατών μπορεί να δώσει και κίνητρο αναλόγως με το τι εμπορεύεσαι. Δηλαδή, κάνε εγγραφή στο newsletter και πάρε ένα κουπόνι, ξέρω εγώ, 5 ευρώ για τις επόμενες αγορές σου. Αναλόγως, ναι, πώς τους ενδιαφέρει, αν σε ενδιαφέρει πάρα πολύ η συλλογή email, κάνει συγκεκριμένα πράγματα. Στις ξενοδοχειακές υπηρεσίες, στο booking, ας πούμε, το κάνει. Βάζει ένα mail και αμέσως μετά, να φύγεις όπως είπες πριν, σου στέλνει ένα άλλο, κάθε booking είναι εκεί. Ξεφύγει. Αλλά στέλνει 10-20% σου λέει, κάνε, δείξτε. Η εικόνα γενικότερα που θέλουμε να φτιάχνουμε δηλαδή, σε ένα e-shop είναι ότι στη μέση είναι το e-shop, κάπως έτσι δηλαδή το μπορούμε να το ειδικοποιήσουμε. Έχεις διάφορα σημεία, το Facebook, το YouTube, διαφημίσεις, newsletter, μηχανή αναζήτησης, διαφημίσεις, άρθρα μπορείς να βάλεις στο Sky για το e-shop σου παντού, βίντεο εδώ πέρα. Και όλα αυτά στέλνουν κόσμο μέσα στο site σου. Και δεν είναι μόνο έτσι η ροή, μετά το site σου δίνει και σε αυτά εδώ πέρα κόσμο. Δηλαδή μπορεί να δώσει τις ενέργειες, να περνάει ένα μέσα από το site και να βλέπει αυτές τις ενέργειες. Επομένως, αυτή είναι μια εικόνα μεγάλη που προσπαθούμε πάντα να χτίζουμε γύρω από ένα e-shop. Και απλά κάθε ένα από αυτά τα κανάλια, το καλό που έχουμε στο ίντερνετ, ότι κάθε ένα από αυτά εδώ πέρα τα κανάλια
μπορούμε να τα αποτιμούμε για το πόσο καλά ή κακά είναι. Δηλαδή, από αυτό το Google Analytics που έχει κάθε site μέσα, κάνεις κάποια παρανοτροπήσεις και λες ότι από το Google AdWords μου ήρθαν 20 παραγγελίες 5.000. Από το Google, από τη διαφήμιση που έτρεξα στο Facebook προχτές, μου ήρθαν 20 επισκέπτες, οι 3 ψωνίσανε 500 ευρώ. Επομένως, με αυτόν τον τρόπο ξέρεις για κάθε τι από αυτά εδώ πέρα τα πράγματα, τι σου άφησε και τι σου έδωσε εν τέλει. Επομένως, εκεί πέρα πρέπει να κάνεις την αποτιμήσή σου. Και για να κλείσω τώρα, για να μην σας κουράσω και το πολύ. Η ιδέα σας είναι αυτή. Να το σχεδιάσουμε. Βασικά είναι ότι κάνουμε εδώ πέρα. Να το συζητήσουμε και να βρούμε μια λύση. Λοιπόν, κάποια έτσι σοφά λόγια. Λοιπόν, κάποια να έχουμε στο μυαλό μας πράγματα. Ότι νούμερο 1, ότι το e-shop δεν είναι website. Είναι μαγαζί. Δηλαδή, είναι όπως ότι πέρασε κάποιος για να ανοίξει ένα φυσικό μαγαζί εδώ απ' έξω, θα το περάσει για να ανοίξει ένα ηλεκτρονικό κατάστημα. Φορικά, προσωπικό, όλα τα πάντα. Είναι ένα business, είναι μια επιχείρηση. Νούμερο 2 μάθημα είναι ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε λίγο μόνοι μας, να κάνουμε κάποια πράγματα σωστά, αλλά όταν αρχίσουν τα πράγματα και όντως βλέπουμε, επενδύουμε σοβαρά ποσά σε μια σοβαρά ποσά, επενδύουμε ένα ποσό που αντέχουμε σε μια συγκεκριμένη δραστηριότητα, δεν θα τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Κάποια στιγμή θέλουμε βοήθεια. Μπορεί να είναι από εξωτερικό συνεργάτη, μπορεί να πάρουμε κάποιον μέσα, αλλά αν πάμε και βάζουμε λεφτά δεξιά-αριστερά, γιατί όλες αυτές τα Facebook, τα AdWords κτλ. Είναι καταπληκτικές μηχανές που να τρώνε χρήμα. Έτσι, δηλαδή, όσο τους δίνεις, τρώνε. Επομένως, αν δεν προσέξεις λίγο πώς θα δίνεις, αν δεν προσέξεις λίγο τις μεταφορικές, θα χάνεις πελάτες, αν τρέχεις εσύ και δεν χτυπάνε τα τηλέφωνα, δεν μπορείς να τα κάνεις όλα μόνος. Δεν μπορείς να τα κάνεις σίγουρα όλα μόνος. Επομένως, και εκεί πέρα θέλει μια επιλογή συνεργατών. Τώρα, μιλώντας για συνεργάτες, και εδώ πέρα έχουν χτυπήσει πάρα πολλά e-shop, αυτά τα e-shop του 500 ευρώ, ότι δεν πρέπει να επιλέγεις τον καταπληκτικό developer, τον καταπληκτικό IT άνθρωπο, τον καταπληκτικό marketer. Αυτό που πρέπει να βλέπει όταν ξεκινάς το business και επιλέγεται συνεργάτη. Δηλαδή πρέπει να βλέπεις αν με αυτόν τον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου, όντως τον εμπιστεύεσαι. Αν όταν τον πάρεις τηλέφωνο επειδή έχεις 20 παραγγελίες και δεν προλαβαίνεις, αυτό θα σου βρει λύση. Αν πέσει το site σου 10 η ώρα, του σηκώσει το τηλέφωνο. Αν σου έρθει κάτι στο μυαλό σου και θέλεις να σου λύσει, μπορεί να μην το ξέρει, μπορεί να μην είναι ο καλύτερος, αλλά θα κάτσει, θα βγάλει τα μάτια του 2 μερόνυχτα, θα το ψάχνει και θα σου βρει μια λύση. Αυτό τον άνθρωπο θέλεις. Θέλεις ένα συνεργάτη που να σε νοιάζεται. Και όχι τον καλύτερο της αγοράς και τον πιο ακριβό της αγοράς. Η περιφερειακή αγορά έχει. Δεν σας άκουσα. Η περιφερειακή Ελλάδα, μιλώντας για τον ελληνικό χώρο. Και ζώντας στα Χανιά, εμείς που μας παραγωγιστόμαστε εδώ πέρα. Έχουμε κάποιες ομάδες που σε τεχνικά ξέρω τουλάχιστον 2 εταιρείες. Σε marketing, βασικά. Με τα χαρακτηριστικά που βάλετε. Ναι, ένα είναι το χαρακτηριστικό. Το χαρακτηριστικό. Ναι, τελειώστε. Βάλατε κάποια χαρακτηριστικά που, εάν υπονοηθεί ότι αύριο το πρωί ενεργοποιούμαστε όλοι να πάμε σε αυτούς τους συνεργάτες, υπάρχει το background να μπορέσει να αντέξει τη συμμετοχή όλων που θα υπονοούσαμε ότι ξεκινάμε την ενεργοποίηση κάποιων πίσω. Μπορεί να μην υπάρχει το background της τεχνικής. Δεν ξέρω καταρχήν, από όσο ξέρω στην ελληνική και ειδικά στην Κρήτη, ειδικά στην Χανιά υπάρχουν αρκετές εταιρείες που κάνουν πράγματα. Υπάρχουν αρκετές εταιρείες και πετυχημένα παραδείγματα. Έτσι. Το πιο εύκολο είναι να πάτε σε αυτούς που έχουν κάνει κάτι στο ίντερνετ και έχει πετύχει και να τους ρωτήσετε πώς το κάνεις. Είναι το πολύ απλό. Αλλά από εκεί και πέρα, το ένα κομμάτι για να βρείτε τους ειδικούς, κάποιους πιο δοκιμασμένους επαγγελματίες. Από εκεί και πέρα είναι το να ξέρεις, δηλαδή φιλότιμοι άνθρωποι υπάρχουν, θα είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν στα Χανιά. Άνθρωποι που θέλουν να μάθουν, υπάρχουν σίγουρα. Αυτή η λέξη εξωτερικό είναι γι' αυτό είναι λίγοι. Αυτό υπήρχε πάντα αυτή η δυσκολία. Γιατί στο παραδοσιακό εμπόριο όμως θα σε έχουν συνεργαστεί. Μπορεί να πάρω και κάποιον δεν πολύ απλά. Είναι όλοι. Να σου λέει άλλα τέτοια. Όπως θα έπρεπε, όχι. Το βασικό παράδειγμα που λέει ο κύριος είναι το εξής, ότι η διαφήμιση τώρα είναι ουσιαστικά Google AdWords. Ναι, email marketing κτλ. Εντάξει. Ουσιαστικά σε όλο τον κόσμο, εκτός της Ελλάδας, σπουδάζεται στα πανεπιστήμια τώρα, το ξέρω δηλαδή από άνθρωπους που είναι στη Γαλλία, στη Γερμανία, στην Ελβετία, στην Αυστρία, γνωστούς παιδιά, φίλους, ότι σπουδάζουν τώρα στα πανεπιστήμια αυτό το πράγμα. Έτσι. Δηλαδή βγαίνουν τα παιδιά και στις σχολές marketing. Εδώ αυτό δεν γίνεται. Εδώ με το που θα βγει το παιδί, πρέπει να μάθει ο προγραμματιστής αυτά που θα χρειάζονται για το site, αλλά μαθαίνουν μετά από μόνοι τους.
Δηλαδή αυτά είναι. Πώς να το πω. Δεν βρίσκεις ανθρώπους που να ξέρουν, ας πούμε, για να σε διαφημίσουν στην Google. Στα Χανιά δεν υπάρχουν παιδιά. Υπάρχουν, εντάξει. Ένα-δύο, καταρχήν δεν σε έχουν γνωρίσει ακόμα. Είμαστε αρκετοί. Είναι πολύ λίγοι. Δεν είμαστε λίγοι. Είμαστε αρκετοί. Γιατί η Google ειδικά. Δεν είμαστε λίγοι. Οι πιστοποιήσεις της Google καταρχήν είναι ελεύθερες να τις δώσουν. Εγώ για τα Χανιά δεν βρήκα. Δηλαδή μέσα στην Google το site που λέει τους πιστοποιημένους. Στα Χανιά δεν βρήκα. Ξέρεις, το AdWords έχει πιστοποιημένους της Ελλάδας, πας Χανιά, δεν σου γράφει κάποιο. Δεν σου γράφει κάποιο. Εγώ το ψάξα γιατί με ενδιαφέρει, ήθελα να το πάρω. Αν ήταν κάποιος Χανιώτης, θα τον έπαιρνα τηλέφωνο εδώ πέρα να σου διαθέσω το κατάστημα με αυτή την πληρωμή, πόσα θέλεις, να είμαι έτσι πιστοποιημένος που έχει παρακολουθήσει σεμινάρια για να μου κάνει δουλειά. Δεν υπάρχει Χανιώτης. Γι' αυτό λέω. Η λύση μπορεί να είναι. Που είπε και ο κύριος πριν. Δεν υπάρχουν συνεργάτες. Καλά παιδιά υπάρχουν στα Χανιά. Ναι, εντάξει, ίσως από να ξεκινήσουμε. Το certification είναι εδώ πέρα, πάρε το σε 2 μέρες, δεν είναι κάτι. Υπάρχουν καλά παιδιά και καλά παιδιά. Επειδή αυτό θα συμπληρώσω, τοποθετώντας τη δημιουργία ενός τέτοιου φόρου επαγγελματικά, σημαίνει ότι απευθύνεσαι στην διεθνή αγορά. Δηλαδή την ίδια στιγμή πρέπει να έχεις μια ενεργητικότητα και μια δυναμική και μια εγγύηση διαπιστευμένη στον τρόπο που δουλεύεις, γιατί δεν ανταγωνίζεσαι το φίλο μας εδώ που είμαστε τοπικά μεταξύ μας, ανταγωνιζόμαστε άλλους που έχουν τα χαρακτηριστικά των εγγυήσεων να μπορούν να δημιουργήσουν αποτελέσματα. Αυτή είναι η ιδιαιτερότητα που αναφέραμε. Δεν αναφέρουμε στενά τοπικά. Μα έχετε απόλυτο δίκιο. Το θέμα είναι ότι όλα αυτά τα οποία συζητάμε, δηλαδή το Google, το Facebook, το AdWords, αυτά από μόνο τους τα εργαλεία, η γνώση τους δεν σε κάνουν επαγγελματία. Είναι μέσα. Δηλαδή, αν ήμουν υδραυλικός, το να ξέρω η αναγωγή του είναι να ξέρω απλά να στρίβω τις βίδες. Δεν με κάνει υδραυλικό το να ξέρω να στρίβω βίδες. Με κάνει υδραυλικό το να καταλάβω. Μπορεί να καταλάβω ότι αυτό το οποίο θέλετε εσείς να πουλήσετε στη Ρωσία δεν πρέπει να κάνεις άδικο. Αυτό που δεν είναι να μάθω ένα άδικο και να του λέω ότι ξέρω άδικο, ξέρω εγώ πάρω το 3 ευρώ και πήγαινε χάνει. Είναι όλα τα υπόλοιπα. Το πώς θα γίνουν τα πράγματα είναι το 10% της ιστορίας. Το τι θα γίνει με το πρόβλημα. Και εκεί πέρα, ναι, εκεί να το συζητήσουμε όσο θέλετε για το αν χρειάζεται ένας άνθρωπος που έχει μεγάλη εμπειρία, που έχει δουλέψει με μεγάλα brands, που έχει δουλέψει στον χώρο σας. Γιατί το να κάνεις κάτι για αρχιτέκτονες είναι διαφορετικό από το να κάνεις κάτι για φαρμακεία, διαφορετικό από το να κάνεις κάτι για. Το φαρμακείο, επειδή κάνετε αναφορά, θα πρέπει να σας πω ότι έχει ένα υπόβαθρο της φαρμακοποθήκης. Το οποίο είναι πολύ διαφορετική αγορά από τα παπούτσια. Είναι διαφορετικά από τα παπούτσια. Δεν τοποθετήθηκα, αλλά έχει μια φαρμακοποθήκη πίσω της. Που ό,τι παραγγέλνει το φέρνει. Ναι, γι' αυτό σας λέω. Αλλά εκεί πάμε στη δυναμική του εμπόρου μετά. Αν ο εμπόρος είναι δεσμευτικό για 2 κλάδα, δεν μπορεί να υποστηρίξει. Και πάλι, δηλαδή, ένας έμπειρος άνθρωπος, σας είπα ότι με συγχωρείτε και πριν, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τρέξει 20 φαρμακεία, καμπάνιος όντως άντρας, είναι γνωστό και έχει τρέξει 20 φαρμακεία, βλέπει πράγματα εκεί πέρα μέσα. Ωραία, προφανώς. Εγώ ανέφερα για τον έμπορο τον ίδιο, δεν είπα για τον τεχνικό ή για τον συνεργάτη. Και σίγουρα δεν πάω στα Χανιά που ξέρει να κάνει αυτά, δεν το συζητάμε. Όσο είναι εφικτό για ένα εθνικό κατάστημα ελληνικό, και μάλιστα της επαφής να λειτουργήσει σε πανευρωπαϊκή, σε παγκόσμια βάση. Και τι ιδιαιτερότητες θα πρέπει να έχει. Όλοι οι πελάτες, όλους τους πελάτες που έχουμε ξεκινήσει συζήτηση με τη λέξη παγκόσμιο, την έχω αλλάξει. Γιατί το παγκόσμιο spread σημαίνει και παγκόσμιο budget. Ακριβώς, θέλει τσέπη, θέλει πλάτη. Δεν είναι ότι δεν βγαίνουμε από την Ελλάδα, καμία σχέση. Απλά κοιτάμε λίγο που βγαίνουμε. Δηλαδή, τώρα θα με κάνετε να κάνω σκεπτή διαφάνεια. Ας πούμε, ακόμα και η Google σου δίνει ένα εργαλείο, Global Market Finder, αυτό να σας δείχνω. Το οποίο τι λέει, βάζεις εδώ πέρα πάνω βάζεις κάποιες λέξεις, κλειδιά, φαρμακείο, κορές, απειβήτα κτλ. Και εδώ πέρα σου βάζει μια περιοχή G20, Ευρώπη ή τέτοια και σου βγάζει μια λίστα ευκαιριών. Η ευκαιρία τι είναι, ποιες χώρες έχουν μεγάλη ζήτηση και μικρό κόστος για να μπεις εκεί πέρα μέσα. Επομένως, όσες φορές έχουμε έρθει με ένα πελάτη και ξεκινάμε τέτοια συζήτηση για το παγκόσμιο, μπαίνουμε εδώ πέρα και του φτιάχνουμε ένα τέτοιο πράγμα. Και του λέμε εδώ πέρα κάτω είναι το πόσο ακριβό σου είναι, όσο πιο δεξιά, τόσο πιο ακριβό και όσο πιο ψηλά, τόσο πιο μεγάλη είναι η αγορά από Google, έτσι, κοιτώντας μόνο αυτή την πηγή. Επομένως, αυτό είναι για ελαιόλαδο.
Μόνος τι μας εξελώ, ότι είναι μια καλή αγορά η Ουκρανία. Για το Google. Αν είναι αγορά σε τι. Αυτό, όχι, αυτό είναι πριν 5 μήνες για πελάτη. Στα Χανιώτικα είχε γράψει σε άρθρο πρόσφατα ότι ο Δήμος είχε έρθει εκπρόσωπο μάλιστα από την Ουκρανία σχετικά με το Ελαιόλαδο. Αυτό το εργαλείο είναι δωρεάν. Αν πάρεις αυτά τα δεδομένα και τα ρίξεις σε ένα Excel, μπορείς να πάρεις αυτό. Αυτό το λέω γιατί η μελέτη όταν γίνεται, ταυτόχρονα λόγω των συνθηκών που επικράτησαν εκεί, έβαλα κάποιους όρους. Ναι. Αυτό σας λέω δεν είναι μελέτη, είναι αναζητήσεις που κάνουν οι Ουκρανοί για ελαιόλαδο. Ας πούμε, ακόμα και η Αίγυπτος, το ψάχνουν 1.500 άνθρωποι και είναι πάρα πολύ φθηνό και είναι πάρα πολύ κοντά και είναι κοντά στο πλοίο, είναι μια ευκαιρία. Λοιπόν, το παίρνεις και το αξιολογείς. Επομένως, σκοπός αυτής της δουλειάς είναι ότι άσε το global, άσε το παγκόσμιο, πάμε να δούμε 2 χώρες, πάμε να δούμε μία χώρα. Γιατί, ας πούμε, στη Γερμανία, πολλοί θα πάνε. Στην Γερμανία, αυτό που το δοκιμάζουμε τώρα με κάποιους πελάτες, να κάνουμε φαρμακεία έξω στην Ελλάδα, αγοραστική αγορά. Η ανησυχία μας είναι ότι οι Γερμανοί αγοράζουν πάρα πολύ από το Amazon. Υπάρχει έντονα περίπτωση. Υπάρχουν πολλοί που έχουν πάει στη Γερμανία που φάει τα μούτρα τους, αλλά οι Γερμανοί δεν κοιτάνε τίποτα άλλο. Amazon.ad. Amazon.ad. Η Γερμανία όπως και στον άνθρωπο είναι. Ναι. Είναι λίγο. Επομένως θέλει λίγο προσοχή και το παγκόσμιο οι περισσότεροι την έχουν πατήσει. Γιατί βάζουν εκεί πέρα, χάνουν τα λεφτά, πάνε κάπου, δεν ξέρουν που πάνε, δεν μετράνε και λένε α, δεν μου δουλεύει αυτό το πράγμα. Πιο βοηθητικό. Δεν είναι που δουλεύει. Θέλει λίγο δουλειά από πριν, ας πούμε, για να μην τα σκορπάσει. Επειδή ήρθε η συζήτηση στη διεθνές εμπόρια και είναι ειδικότητα, θα ήθελα να πω το εξής, ότι το ίσο είναι ένα πολύ καλό εργαλείο συμπληρωματικό για να δουλέψει και μόνο αν το στήσει καλά. Αλλά αν θέλεις να βγεις στο εξωτερικό και να ξέρεις τα προϊόντα σου και να κάνεις ουσιαστικά διείσδυση σε μια αγορά, δεν μπορείς να το κάνεις μόνο με το ίσο. Πας εκεί. Η μόνη, το φαρμακείο, εγώ προσωπικά σαν Βαγγέλης το θεωρώ μια καλή ευκαιρία, διότι υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά σε τιμές συγκεκριμένων προϊόντων. Εγώ ασχολούμαι με αλλοδετροφικά προϊόντα, οπότε περισσότερο εκεί έχουμε μέλλον. Εσείς στη σειρά που έχετε και μεταφορές και μεγάλα πράγματα εκεί πέρα, το στηρίζετε. Είναι πάρα πολύ. Αυτό. Για να κλείσω, πώς το είπατε, το εργαλείο, πώς το είπατε. Global Market Finder. Να το πάρεις. Ήταν το κόστος της διαφήμισης. Δηλαδή μεγαλώνει όσο πηγαίνει. Εδώ είναι ακριβά. Και είναι πολύ. Πώς αναζητήσω. Αυτή είναι πολύ που ψάχνουν και είναι ευθυνό να τους βρει. Πολύ και ευθυνό, ακριβά και λίγα. Δηλαδή οι Ουκρανοί πληρώνουν λίγο για... Πληρώνουμε για λίγα για να φτάσουμε στους Ουκρανούς. Εμείς πληρώνουμε λίγο. Το κόστος διαφήμισης να διαφημίσουμε το ελαιόλαδο μας σε εμάς στους Ουκρανούς είναι λίγο. Και οι Ουκρανοί ψάχνουν πολύ. Και στους Αιγύπτιους ψάχνουν Γερμανία. 500 και αυτό νομίζω ότι είναι πόσο είναι το μήνα. 500 το μήνα. Δεν είναι αμεληταίο. Εδώ στη Γερμανία είναι 800. Μπορεί να το συγκεκριμένο. Και είναι και ακριβή. Spain πιο ακριβή. Είναι πολύ ακριβή και είναι ένδειξη. Γενικότερα όταν παίρνουμε αυτά τα εργαλεία είναι ενδείξεις, δεν είναι αποδείξεις. Δηλαδή θα φέρνεις με ένα κρατικό μάτι, δεν βασίζεις όλες τις προβλέψεις εδώ πέρα, απλά βλέπεις ένδειξη. Τάση. Μια τάση στην αγορά αυτή που είπα. Αυτό το ποσό που λέει δεξιά, πολύ στο προηγούμενη διαφάνεια, αυτό το ποσό εκεί, το ποσό που λέει είναι το κόστος διαφήμισης, στην τελευταία στήλη. Ναι, το μέσο CPC, το μέσο κόστος για κάθε κλικ, για κάθε επίσκεψη, πόσο πλήρως κάθε επίσκεψη. Και στην πρώτη στήλη, οι χώρες. Οι χώρες. Μηνιαίες αναζητήσεις. Οπότε όσο τα κλικ όσο πιο φθηνά είναι. Κοίτα εδώ πέρα, για εδώ πέρα είναι πιο ακριβό το κλικ, αλλά είναι μεγαλύτερη ευκαιρία γιατί είναι περισσότερη. Το θεωρεί μεγαλύτερη ευκαιρία. Πιο κλικ απλά μιλάμε για την Κίνα μας. Το προηγούμενο πίνακα. Το προηγούμενο πίνακα βγαίνει από αυτόν. Άρα και στο προηγούμενο, όσο πιο αριστερά ήταν, τόσο πιο φθηνό το κλίκασε. Αυτό αφορά AdWords. Ναι. Είναι search. Το κλικ είναι AdWords. Μα από ό,τι ξέρω σου λένε ότι ορίζεις εσύ την τιμή. Είναι ενδείξεις
Το πραγματικό κόστος του AdWords το μαθαίνεις όταν τρέχεις στην καμπάνια. Όταν το πληρώνεις, παλιά μας δίνανε και κάτι εργαλεία που κάνανε κάποιες εκτιμήσεις καλύτερες, τώρα μας τα έχουν ψηλό τέτοιο. Αν τελειώσαμε εκεί, κάτι άλλο να ρωτήσω. Να το ρωτήσω. Πιθανότατα και ενδιαφέρει και αυτό. Συμμετέχω σε ένα σύλλογο ασφαλιστών και κάνω αναζήτηση στο Google με το tag, ας πούμε, σύνδεσμος ασφαλιστικών δημοσιογραφικών και μου βγάζει 15 σελίδες. Κάνω με το Yahoo και μου βγάζει 2 αποτελέσματα. Αυτό τώρα έχει σημασία το ότι το email είναι Gmail. Είναι ότι το Yahoo τώρα είναι Google και το πόσα αποτελέσματα οργανικά αναζήτηση βγάζει εξαρτάται λίγο από την ίδια τη μηχανή αναζήτηση. Ναι, δεν παίζει το mail, θεωρητικά δεν παίζει ρόλο. Γενικότερα διαφορεί ακόμα, αν λέει το Google, ότι διαφορεί και αν είμαστε logged in ή όχι μέσα στο να κάνουμε την αναζήτηση. Δεν το πολύ πιστεύω. Ναι, το λέει, δεν σημαίνει. Κάποιες εταιρείες που υπόσχονται να βγάλουν το site του πρώτο στα αποτελέσματα, αυτό ισχύει? Θα το κάνει Google. Αν υπόσχονται ότι θα προσπαθήσουν, ισχύει. Αν υπόσχονται ότι θα το βάλουν γιατί είναι σίγουρο, φύγεται μακριά. Αυτό ναι. Δεν το ξέρουν. Δηλαδή, και φανταστείτε ότι ειδικά τελευταία, μέσα στο τελευταίο χρόνο, το Google έχει δημοσιεύσει αλλαγές στον τρόπο που κατατάσσει τα site. Δεν ξέρω πώς πολιτικά έχει αλλάξει. Σίγουρα μπορεί και τρίτη, γιατί διάβαζε κάτι εχθές. Πρόσφατα άλλαξε και το PayPal. Αλλά δεν το έχει αποκαλύψει πλήρως, το οποίο σημαίνει ότι κανένας δεν ξέρει πλήρως τι γίνεται. Ότι υπάρχουν ευέλικτες πρακτικές και πράγματα που μπορείς να κάνεις και να τα βελτιώσουν, ναι. Αλλά όταν έρθει κάποιος και σου πει ότι εγώ σε μια εβδομάδα σε έχω πρώτον, είναι κράτησε λίγο μικρολάβη. Γιατί εκεί πέρα γίνονται διάφορα. Δηλαδή εκεί πέρα κι εσείς όταν μπαίνετε σε τέτοιες συζητήσεις, είναι ότι, OK, πρώτο για ποια keywords. Δηλαδή, αν σου πω να μου φέρεις πρώτο στο keyword Barack Obama, ας πούμε, να μου φέρεις πρώτο. Και πόσο θα στήσει, για να μου φέρεις πρώτο θα γίνει κόστος. Είναι διάφορα. Σε ποιες μηχανές αναζητήσεις, στο ελληνικό Google ή στο αγγλικό Google ή στη Γερμανία. Είναι διάφορα πράγματα εκεί πέρα και είναι τα απόλυτα γενικότερα να τα φοβάστε. Στο ίντερνετ όλοι προσπαθούμε να κάνουμε βελτίωση. Βελτίωση ενός budget, δηλαδή ένας δεν έχει μαγικά ραβδάκια. Αυτά. Ένα βασικό πράγμα που πολλοί ξεχνάνε είναι ότι έχουν ένα αρχικό ποσό, κάποια λεφτά για επένδυση και τα δαπανάνε όλα στο να φτιάξουν το site, στο να πάρουν τον ακριβό σύμβουλο εκεί πέρα ή να φτιάξουν το καλύτερο site και να του τελειώνουν τα λεφτά και δεν έχουν να το προωθήσουν. Και δεν έχουν να το προωθήσουν. Επομένως, το άλλο είναι ότι και η καλή είναι η Ελλάδα, είναι μια αγορά, είναι μια αναπτυσσόμενη αγορά πάρα πολύ. Έχει χώρο πάρα πολύ η Ελλάδα για το online. Αλλά υπάρχουν μερικές αγορές που είναι τα φαρμακεία. Ήδη έχει αρχίσει και η Κορέζικη αγορά και έχουν φαρμακεία και established φαρμακεία που έχουν αρχίσει να έχουν προβλήματα. Επομένως, πρέπει να αρχίσουμε λίγο να το κοιτάμε και πώς μπορούμε να βγούμε λίγο έξω από αυτό. Με τα εμπόδια των μεταφορικών, με θετική σκέψη. Σωστά, δεν γίνεται. Στην Ελλάδα φαρμακείο να πουλάει έξω δεν γίνεται. Γιατί απλά ο Γάλλος, ο Αυστριακός, ο Γερμανός θα το πάρει και φθηνά γιατί έχει πολύ και φθηνά μεταφορικά. Η Ελλάδα θα το πάρει. Είναι αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, συμφωνώ και διαφωνώ. Αυτό προλάβει. Το βασικό είναι ότι γενικότερα είμαστε πια στο ίντερνετ, δηλαδή δεν είμαστε παραδοσιακή διαφήμιση. Παραδοσιακά, ότι είχαμε ένα παθητικό ακροατή απέναντί μας και εμείς του πετάγαμε μηνύματα. Τώρα ο ακροατής απαντάει, έχει εργαλεία στα χέρια του να μιλήσει. Επομένως, όταν μιλάτε στο ίντερνετ, σκεφτείτε ότι μπαίνετε σε ένα καφενείο και λέτε κάτι. Το οποίο σημαίνει ότι αυτό το κάτι μπορεί να απαντήσουν όλοι από κάτω. Επομένως, δεν θα πάτε σε ένα καφενείο και θα μιλάτε ξύλινα, θα μιλάτε λες και κρατάτε αυτές τις ταμπέλες, ας πούμε, ξέρω εγώ, πάει μόνο, πάει μόνο. Θα μιλάτε λίγο στη γλώσσα τους, λίγο πιο κανονικά. Και τελευταίο, είναι ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία, γενικότερα το κομμάτι του ίντερνετ, μπορεί να γίνει ένα πολύ ακριβό σπορ. Επομένως, το πιο σοφό είναι να ξεκινάμε με μικρά βήματα, όσο αντέχει ο καθένας. Να μην σκέφτεσαι ότι θα μείνει σε αυτό το μικρό το πράγμα, δηλαδή να σκέφτεσαι μεγάλα, αλλά να βλέπεις μικρά βηματάκια μέχρι εκεί πέρα. Και το καλό του είναι ότι όσο αναπτύσσεσαι, όσο περισσότερο αναπτύσσεσαι, τόσο περισσότερο μεγαλώνουν τα έξοδα. Αλλά όσο είσαι μικρό, τα έξοδα είναι ακόμα χαμηλά και ελεγχόμενα. Και εκεί πέρα, εκεί είναι το trade το οποίο και όλη την προσπάθεια. Αυτό και. Πάνω σε αυτό που είπατε τώρα, με πόσα είδη το ελάχιστο κατά τη γνώμη θα μπορούσε να ξεκινήσει ένα ηλεκτρονικό κατάστημα.
Απαγορεύονται οι άδειες κατηγορίες. Να έχετε κατηγορία στο site προϊόντων που να πατάει όπως και να μην πεις και τίποτα, φάουλ. Κατηγορίες που έχουν 2 προϊόντα, φάουλ. Συμβάζω στην κατηγορία. Όσο περισσότερα έχετε, τόσο περισσότερο ο χρήστης αισθάνεται ότι απέναντί του έχει ένα κατάστημα και δεν έχει το Μίτσο, το Βαγγέλη, το Θανάση, το Γιώργο. Επομένως δεν έχω απάντηση συγκεκριμένη, αλλά τα προϊόντα είναι από τα μεγαλύτερα πράγματα. Και το πώς τα στείνεις και το πώς παρουσιάζονται. Δηλαδή, όπου έχω δει σε φαρμακείο να έχει πάρει screenshot να έχει κόψει τη φωτογραφία από το φαρμακείο του άλλου, φαίνεται και το φαρμακείο του άλλου που το έχει πάρει. Εντάξει, αυτό το πράγμα δεν θα μπορούμε να πιστεύεσαι. Και αν έχει κάνει όλα τα υπόλοιπα, καλά χάνει. Επομένως, λίγο κοινή λογική να έχει αυτό το πράγμα που λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό το γνώριζω. Το contact ακόμα δεν έχω πετύχει. Το Yandex υπάρχει. Και έχει το Yandex και είναι το Baidu. Το Baidu. Αλλά το Baidu είναι αρκετά δύσκολο, γιατί φαντάζομαι ότι για να μπορέσει να διαφημίσεις το Baidu, σου λένε κάνει μια έκθεση. Δεν έχει λογοκρισία μέσα.